όλους. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είδε τόσο γεμάτη η αίθουσά μας. Θα να πείτε. Λοιπόν, είναι μεγάλη μας χαρά, πάρα πολύ μεγάλη και τιμή που έχουμε μαζί μας τον David Hoffmeister και τη σύντροφό του Svava. Δεν ακούγεται? Ναι. Έχω και τα σφωνάκια μου. Το ξέρετε οι περισσότεροι, είναι ένας δάσκαλος διεθνής των μαθημάτων τραυμάτων. Έχει αφιερώσει τη ζωή του, επί 33 χρόνια ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο, σε 44 χώρες έχει πάει, μεταδίδοντας αυτά τα μηνύματα. Και πρωτίστως αυτό που τον ενδιαφέρει περισσότερο είναι το βίωμα των μαθημάτων τραυμάτων, κάτι που ταιριάζει πάρα πολύ και στο δικό μας πνεύμα. Και γι' αυτό τον αγαπάμε πάρα πολύ και τον παρακολουθούμε την πορεία του. Έχουμε φτιάξει και μια ιστοσελίδα με πολλές διδασκαλίες του και βιντεάκια με υπότιτλους κτλ. Όποιος ενδιαφέρει, στο τέλος μπορεί να δώσουμε ένα χαρτάκι. Δεν θα πούμε πολλά περισσότερα. Θα ξεκινήσουμε με ένα τραγούδι από τα πολλά που έχει εμπνευστεί η Svava τώρα τελευταία, έτσι για να πούμε λίγο και σε ένα πνευματικό χώρο στο νου μας. Μετά ο David θα πει κάποια λόγια έτσι, σαν εισαγωγή και πρωτίστως προτιμούμε να κάνουμε μια ωραία διαλογική συζήτηση με ερωταπαντήσεις από εσάς, ζωντανά, σε θέματα που μας αποσχολούν και που είναι απορίες μας μέσα από τα μαθήματα. Εντάξει, συμφωνείτε? Συμφωνούμε. Ωραία. So, Svava, you can start with the song. Thank you. Okay. Just one second. In fact, έχουμε μεταφράσει τα δύο αυτά τραγούδια που θα πει. Έτσι λίγο πρόχειρα τελευταία στιγμή, δεν είχαμε πολύ χρόνο να κάνουμε φωτοτυπίες. Όποιος θέλει έτσι να παρακολουθεί και να σιγοτραγουδάει, which one do you want to say first? Θα σας πω έτσι λίγο σύντομα τα λόγια του πρώτου τραγουδιού που λέγεται Eternal, που σημαίνει αιώνιος. Είμαι απεριόριστος, για πάντα αμετάβλητος. Λουφάζω μέσα στο φως που είμαι, λάμποντας φωτεινά. Αιώνια ψυχή που δεν γεννήθηκε ποτέ, ένα αθώο παιδί, ο Άγιος Υιός. Είμαι θεϊκή αγάπη, καθαρή παρουσία. Είμαι λαμπερή και πλήρης, η μία δημιουργία. Αιώνια ψυχή που δεν γεννήθηκε ποτέ, παιδί του απείρου, ο Άγιος Υιός. Είμαι αιώνια σιωπή, είμαι παντού. Είμαι ουράνιος και Άγιος, ο ένας εαυτός. Αιώνια ψυχή που δεν γεννήθηκε ποτέ, ένα αθώο παιδί, ο Άγιος Υιός. Είμαι θεϊκή αγάπη, καθαρή παρουσία. Είμαι λαμπερή και πλήρης, η μία δημιουργία. Αιώνια ψυχή που δεν γεννήθηκε ποτέ, παιδί του απείρου, ο Άγιος Υιός, ο Άγιος Υιός του Θεού, η αιώνια αγάπη, ποτέ δεν γεννιέται και ποτέ δεν πεθαίνει, για πάντα ένα. Αιώνια ψυχή που δεν γεννήθηκα ποτέ, ένα αθώο παιδί, ο Άγιος Υιός, είμαι θεϊκή αγάπη, καθαρή παρουσία, είμαι λαμπερή και πλήρης, η μία δημιουργία. Να σας παρακαλέσω να χαμηλώσετε τα κινητά σας όπου δεν το κάνετε. Γιατί και να τα απενεργοποιήσετε, γιατί συντονίζονται με τα μικρόφωνα. Forever, change.
So you can start. You said everything. Oh, you've already.
I'm very grateful to be here in Greece. Είμαι πολύ ευγνώμων που είμαι τώρα στην Ελλάδα σήμερα. And your history of philosophy runs very deep and very ancient. Η ιστορία και η φιλοσοφία της Ελλάδος πάει πολύ πίσω και πολύ βαθιά. In the early days, there was such an important priority placed on pure ideas. Στο παρελθόν υπήρχε δινόταν μεγάλη σημασία στις ιδέες. Ναι, δινόταν μεγάλη σημασία στις ιδέες. Yes. And as we go deeper into find the meaning of life, και όπως πηγαίνουμε πιο βαθιά για να βρούμε το νόημα της ζωής, we see that it is very important to be clear on the ideas that we have. Βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε ξεκάθαροι με τις ιδέες που έχουμε. So much of life today seems very complex. Η ζωή σήμερα φαίνεται πάρα πολύ πολύπλοκη. There's so much emphasis on survival. Υπάρχει η έμφαση δίνεται στην επιβίωση. So much emphasis on personalities and what they're doing, where they're going. Στις προσωπικότητες, το τι κάνουμε, που πηγαίνουμε. We call this gossip. And also there is also an interest in figuring out the world and how the world works. Και γενικά να ψάχνουμε τον κόσμο και να προσπαθούμε να βρούμε πώς δουλεύει, τι είναι ο κόσμος. But the deeper question is always about the meaning of life. Αλλά το βαθύτερο ερώτημα είναι πάντα το νόημα της ζωής. Is it possible to live a life of peace? Είναι δυνατόν να ζήσει κανείς μια ειρηνική ζωή? Is it possible to be consistently happy? Είναι δυνατόν να είναι κανείς συνεχώς ευτυχισμένος? And I mean happy for no worldly reason. Και όταν λέω ευτυχής, εννοώ όχι για κάποιο κοσμικό λόγο. And so these things were very important to me early in my life. Έτσι όλα αυτά ήταν για μένα πολύ σημαντικά στην αρχή της ζωής μου. And I really enjoyed the ideas of the early Greek teachers, the Plato, Socrates. Και μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα όλων αυτών των αρχαίων φιλοσόφων, του Σοκράτη, του Πλάτωνα. I enjoyed their lifestyle of sitting in the pools and talking about the deeper things of life. Μου άρεσε πολύ όλο αυτό που καθόταν γύρω από τις λίμνες και συζητούσαν για τα βαθύτερα νοήματα της ζωής. And so that is how I have lived my life. Διότι κάπως έτσι έζησα και εγώ τη ζωή μου. I have gone around the world to many spas, hot tubs, and pools. Πήγα σε πολλά, κατά τη διάρκεια της ζωής μου, πήγα σε πολλά σπα, σε διάφορες πισίνες και λίμνες. And had very deep and profound talks in these pools. Και σε αυτά τα μέρη, έκανα μερικές από τις πιο βαθιές συζητήσεις. Because I figured I should come into an experience of what is the point of life before I go out and try to live it. Γιατί αυτό που είχα καταλάβει είναι ότι πρέπει να βρω πραγματικά ποιο είναι το νόημα της ζωής προτού βγω στη ζωή για να τη ζήσω. Now your neighbors, the Italians, are quite famous for conquering. Οι γείτονές σας οι Ιταλοί είναι πολύ διάσημοι για τις κατακτήσεις που κάνανε. But that did not interest me. Αλλά αυτό ποτέ δεν με ενδιαφέρε εμένα. I would rather find the profound meaning at the center of everything. Αυτό που προτιμούσα είναι να βρω το βαθύτερο νόημα που είναι το κέντρο των πάντων. And to my good fortune, I came across a book called A Course in Miracles in 1986. Και για καλή μου τύχη, βρέθηκε μπροστά μου το βιβλίο Μαθήματα Θαυμάτων του 1986. Yeah. And as soon as I opened the book, I felt I had a wave of love that just came over me. Και μόλις άνοιξα το βιβλίο, αισθάνθηκα ένα κύμα αγάπης να με κατακλείζει. And I thought my life will never be the same. Και κατάλαβα ότι η ζωή μου δεν θα ήταν ποτέ η ίδια ξανά. I will give my whole heart to practicing the teachings in this book.
Έδωσα όλη μου τη καρδιά στο να βάλω σε πράξη, να βιώσω τις διδασκαλίες του βιβλίου των ασκήσεων. Because I had a strong awareness that though the words were in a book in this world, the presence behind the words was beyond this world. Διότι κατάλαβα ότι παρόλο που οι λέξεις ήταν μέσα σε ένα βιβλίο που ήταν σε αυτόν τον κόσμο, όμως τα νοήματα προερχόταν από πέρα από αυτόν τον κόσμο. And at the time the course came to me, I had just finished 10 years of university. Όταν συνέβη αυτό, μόλις είχα τελειώσει το πανεπιστήμιο, όπου έκανα σπουδές για 10 χρόνια. And I was wondering what I was going to do with my life. Και αναρωτιόμουν τι θα ήθελα να κάνω με τη, στη ζωή μου. But when this book came, I knew instantly this would be the rest of my life. Αλλά όταν εμφανίστηκε αυτό το βιβλίο, κατάλαβα ότι αυτό ήταν για, το, για όλη μου τη ζωή από εδώ και πέρα. And so, in the Greek tradition of oracles, I used the book like an oracle to open up, pray for a question and open it up for an answer. Έτσι όπως ακριβώς με την ελληνική παράδοση με τους χρησμούς, χρησιμοποίησα αυτό το βιβλίο σαν για να βρω ένα χρησμό μέσα για μένα. But it was so profound that often I would read for many pages after I received my answer. Και παρόλο που πήρα την απάντηση, ήταν τόσο βαθιά που πραγματικά έπρεπε να ξαναγυρίσω και να επιμείνω να τη μελετώ. So, for the first 2.5 years, I read the book for about 8 hours a day. For the first 2.5? Yeah. Έτσι, για τα πρώτα 2.5 χρόνια, διάβαζα τα μαθήματα θαυμάτων για 8 ώρες την ημέρα, μελετούσα. And at times I had resistance. And my eyelids would get very heavy and start to close. Πολλές φορές αντιμετώπιζα αντίσταση και πολλές φορές τα μάτια μου κλείνανε. But I always learned to be very gentle with myself, to take a nap or to go for a walk or have a snack, something fun. Αλλά δεν ήμουν αυστηρός με τον εαυτό μου. Έκανα διαλύματα, έπαιρνα ένα μικρό υπνάκο, πήγαινα να τρώγα κάτι. Δεν πίεζα δηλαδή τον εαυτό μου. And then the resistance would go away. Και έτσι η αντίσταση έφευγε. And so I'd go back to asking my questions and getting more answers. Και έτσι γυρνούσα πίσω στο βιβλίο, έψαχνα για περισσότερες απαντήσεις και λάμβανα περισσότερες απαντήσεις. And then shortly after this period, I started to hear an internal guidance, internal words speaking to me. Έτσι, όχι πολύ καιρό μετά από αυτό, άρχισα να παίρνω εσωτερικές απαντήσεις. Εγώ ή ο Ντέιβ. Εγώ. Να. Έτσι, πολύ σύντομα άρχισα να παίρνω εσωτερικές απαντήσεις. And so, much like the course was received by inner listening, έτσι όπως και τα μαθήματα θαυμάτων τα συνέλαβε η Χέλεν μέσα από μια εσωτερική καθοδήγηση. Yeah. That's how the direction of my life went. I started to be guided in all kinds of ways. Έτσι ακριβώς εξελίχθηκε και η δική μου ζωή. Δηλαδή έπαιρνα καθοδήγηση για οτιδήποτε ήθελα στη ζωή μου. Ζητούσα. And I quickly became aware that this was Jesus that was guiding me in a very, very direct way. Έτσι συνειδητοποίησα ότι ήταν ο Ιησούς ο οποίος με καθοδηγούσε με έναν πολύ άμεσο τρόπο. And it was very much that my life would not be my own anymore. Και κατάλαβα ότι η ζωή μου δεν θα ήταν πλέον δική μου. That I would receive all the instructions that I needed and everything would be taken care of. Και ότι θα λάμβανα οδηγίες για οτιδήποτε στη ζωή μου και για οτιδήποτε θα είχα ανάγκη. Jesus told me, you know, you have spent many, many years learning and now we have to unlearn almost everything that you have learned. Ο Ιησούς μου είπε ότι ξόδεψες πολλά χρόνια να μαθαίνεις πράγματα επειδή πήγε 10 χρόνια στο πανεπιστήμιο. Και τώρα θα ξοδέψουμε χρόνο για να ξεμάθεις κάποια πράγματα.
And I had many questions. I said, I don't know how this is going to work. How am I going to eat and where am I going to live? Προφανώς είχα πάρα πολλές απορίες. Πώς θα γίνει αυτό, πώς θα ζω, τι θα τρώω. He said, no, these are not really concerns. I will take care of everything. But I need to use you and have you connected with me. Η απάντηση ήταν ότι δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Όλα αυτά δεν είναι στην πραγματικότητα ανησυχίες. Όλα αυτά θα τα καλύψω, αρκεί να... ώστε να μπορώ να σε χρησιμοποιήσω. And even though I had been raised as a Christian, και παρόλο που μεγάλωσα σαν χριστιανός, there were many discrepancies and issues I had with traditional Christianity. Είχα όμως κάποια θέματα, κάποια προβλήματα με την με τον παραδοσιακό χριστιανισμό. For instance, the ideas of punishment or sacrifice did not resonate in my heart at all. Όπως για παράδειγμα, τα νοήματα της τιμωρίας και της θυσίας δεν βγάζανε νόημα, δεν είχαν λογική μέσα στο νου μου. Yeah. And as I read the course, I started to realize that it came in the form of a correction for Christianity. To clarify and correct some of the distortions of Christianity. Έτσι, καθώς διάβαζα περισσότερο τα μαθήματα, συνειδητοποίησα ότι αυτά ήρθαν στον κόσμο σαν διόρθωση του χριστιανισμού, για να διορθώσουν κάποιες διαστρεβλώσεις οι οποίες υπήρχαν. Yeah. And so I felt like whatever my life would be part of coming to a state of mind that Jesus had spoken about in the Bible. Έτσι κατάλαβα ότι οποιαδήποτε και αν ήταν η ζωή μου, θα ήταν αυτή η οποία ο Χριστός μου έδωσε μέσα από την καθοδήγησή του. Yeah. And it has been over 33 years working with A Course in Miracles. Έτσι έχουν περάσει 33 χρόνια όπου εργάζομαι για τα μαθήματα θαυμάτων. But now the fruits of the Spirit are extending in many, many different ways beyond the book. Αλλά τώρα πια ο καρπός όλων αυτών των εργασιών έχει φύγει, έχει περάσει πέρα από τα μαθήματα και εμφανίζεται και σε πολλές άλλες εκδηλώσεις. Yeah. For example, we have developed an app for iPhones that helps you undo the false beliefs in your mind. Για παράδειγμα, έχουμε φτιάξει μία εφαρμογή για τα iPhone, όπου μπορεί κανείς να undo the beliefs in the mind. Όπου βοηθάται κανείς να ξεμάθει όλες αυτές τις πεποιθήσεις που έχουμε μέσα στο νου μας. We also developed a robot on Facebook that helps you do the same thing. Undo the false beliefs in your mind. Spreaker. Yes. Όπως επίσης υπάρχει και μια εφαρμογή μέσα από το Facebook, το Spreaker, άμα το έχετε δει, που ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνει. Δηλαδή βάζεις ερωτήσεις και σου δίνει τις ανάλογες απαντήσεις για να σε βοηθήσει να ξεπεράσεις όλες αυτές τις πεποιθήσεις. And so a lot of people around the world, very young people, are using these tools, even though they've never heard of A Course in Miracles or may not even believe in Jesus. They're just using the app. Και τώρα πια υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμοι σε όλο τον κόσμο που ακόμα και που δεν έχει διαβάσει τα μαθήματα θαυμάτων, χρησιμοποιεί όμως παράδειγμα αυτή την εφαρμογή και ακολουθεί και μαθαίνει όλα αυτά τα μηνύματα του Ιησού. And just like Jesus did many of his teachings with parables and stories, I feel like the modern day Hollywood movies are the parables of our times. Έτσι και κάτι άλλο που κάνει ο David είναι επειδή όπως ο Χριστός χρησιμοποιούσε τις παραβολές από την καθημερινή ζωή όπως ξέρουμε, έτσι ο David χρησιμοποιεί τις ταινίες του Hollywood μέσα από τις οποίες διδάσκει αυτά τα μηνύματα. And so I'm able to show movies to people and pause them and let the Holy Spirit come through
and set the mind up to open very wide through the movies. Έτσι βλέπουν ταινίες στην κοινότητά του, όπου οι άνθρωποι, τις οποίες σταματάει κατά διαστήματα και αφήνει τα συναισθήματα να έρθουν στην επιφάνεια, μέσα από τα οποία γιατρεύονται και παίρνουν μηνύματα. Yeah. And so the fruits of working with A Course in Miracles has allowed me to bring through many, many different tools that are very practical that people can use in their everyday life. Έτσι, αυτός είναι τελικά ο καρπός των εργασιών με τα μαθήματα θαυμάτων. Όλα αυτά, τα applications, όλα αυτά τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιεί για να βοηθήσει τον κόσμο να βρει αυτές τις αλήθειες. And so, the first phase for me with the course was going off into the woods and really using the course and prayer and meditation to free my mind of the ego. Έτσι, τα πρώτα χρόνια, διαβάζοντας τα μαθήματα θαυμάτων, είχε την τάση να φεύγει κιόλας έξω μακριά στα δάση, όπου ασχολείται με την προσευχή και με την με το διαλογισμό για να ελευθερώσει το νου του από το εγώ. Yeah. Almost if you were baking a cake and you put the cake in the oven, Jesus sent me out to the woods to get away from academia and away from jobs and career and to focus completely on my search for God. Mm-hmm. Έτσι όπως όταν κάνουμε ένα κέικ και το βάζουμε στο φούρνο και περιμένουμε να γίνει, κάπως έτσι λέει ο Χριστός, ο Ιησούς με έστελνε μακριά για να ετοιμαστώ και για να ξεφύγω από όλες αυτές τις γνώσεις, τις ακαδημαϊκές, τις δουλειές, όλα αυτά τέλος πάντων που ασχολούνται το κόσμο. Yeah. And then it seems when I was ready, Jesus was going to have me travel far and wide. Έτσι, όταν ήμουν πλέον έτοιμος, ο Ιησούς με καθοδήγησε να κάνω όλα αυτά τα ταξίδια. And apparently the plan was for him to speak and share these ideas all over the world. Και όπως φαίνεται, το πλάνο του ήταν αυτό, να με κάνει να πάω σε όλο τον κόσμο και να μεταφέρω αυτές τις ιδέες του παντού. And initially this was very frightening for me. Because I was very shy, and in my senior class I was voted the most quiet man in the entire class. Αυτό ήταν τρομακτικό για μένα, γιατί εγώ σαν χαρακτήρας ήμουν πάρα πολύ ντροπαλός, αφού στην τελευταία τάξη του σχολείου ήμουν ψηφίστηκα ως ο πιο ήσυχος μαθητής. And my parents had raised me also to be quiet and don't talk in public about God or politics. Διδασκοντάζουμε να μην μιλάω δημοσίως για το Θεό και για την πολιτική. But A Course in Miracles is all about God and forgiveness and peace of mind. Αλλά τα μαθήματα θαυμάτων είναι μιλάνε συνέχεια για το Θεό, για την ειρήνη του νου. Yeah. So, about 1991, I was guided to get a small car and start traveling all around the United States and just following inner guidance, where to go, who to meet, and what to say. Έτσι ξεκίνησα το 1991, μου δόθηκε η οδηγία να πάρω ένα μικρό αυτοκίνητο και να γυρίσω όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Με εσωτερική καθοδήγηση όσον αφορά το πού να πάω, πού να μιλήσω, τι να πω. And actually, in my childhood, I really did not like to travel, so this was another thing. Speaking in public and traveling was the exact opposite of what David would have wanted to do with his life. Ένα άλλο που δεν μου άρεσε ποτέ είναι να ταξιδεύω. Και έτσι και το να ταξιδεύω και το να μιλάω δημοσίως ήταν δύο πράγματα τα οποία εγώ σαν David δεν μπορούσα να τα κάνω, δεν τα ήθελα. And the third thing that was an obstacle for me was that when I thought, well, if I'm going traveling, I certainly will have to have some money because
why would you go on a large trip with no money? I mean, that seemed very, very strange to me. Και το τρίτο εμπόδιο φυσικά ήταν τα χρήματα, διότι δεν μπορούσα να καταλάβω πώς είναι δυνατόν να κάνω ένα τόσο μεγάλο ταξίδι χωρίς να έχω χρήματα, διότι δεν είχα. Because I was like, how will I get food? How will I put gasoline in the car? I don't have any affiliations with churches, or I have no savings. I seem to be very ill prepared for long travels. Αναρωτιόμουν πώς θα τρώω, πώς θα βάζω βενζίνη στο αυτοκίνητο. Δεν είχα καμία σχέση με άλλες εκκλησίες που να μπορώ να συνδεθώ. Πού θα κοιμόμουν. Ναι, πού θα κοιμόμουν, όλα αυτά. Yeah. Because I was raised with what is called the Protestant work ethic, where you work your job, you save your money, and then you spend your money. So that was part of my belief system of this is how it had to go. It must go this way, and Jesus was saying, no, you forget that. I will provide for you. Διότι μεγάλωσα με την προτεσταντική ηθική που λέει ότι πρέπει να δουλέψεις, να βγάλεις λεφτά και μετά να ξοδέψεις. Οπότε όλο αυτό πήγαινε κόντρα σε αυτή την ηθική με την οποία μεγάλωσα. And also there was a lack of specific directions. Like I was told by Jesus, you'll drive the car west in the United States, just west. And I thought, west? Okay, where west? Where am I going? He said, just get on the highway and go west. Και επίσης δεν είχα και ξεκάθαρη καθοδήγηση. Μου έλεγε ο Ιησούς, θα πας π.χ. δυτικά. Αλλά δεν μου έλεγε πού δυτικά. Έλεγα, εντάξει, δυτικά, αλλά πού. And I said, how long will this trip be? Ή πόσο θα πάρει αυτό το ταξίδι. He said, I will instruct you. All you do is listen and follow. It's your part. And my part is to take care of all the rest. Εγώ θα σε καθοδηγήσω, ήταν η απάντηση. Εσύ το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να ακούς και να υπακούς. Και όλα τα άλλα θα τα αναλάβω εγώ. So at the beginning, I did not realize that this trip essentially would go on for 5 years with no house and no job and just being on the road listening and following. Και στην αρχή δεν ήξερα ότι όλο αυτό θα κρατούσε 5 ολόκληρα χρόνια όπου δεν θα εργαζόμουν, δεν θα ήξερα πού θα πάω, τι θα γίνει. Because in A Course in Miracles, in the manual for teachers, Jesus gives 10 characteristics of a teacher of God. Στα μαθήματα θαυμάτων, στο εγχειρίδιο του διδασκάλου, ο Ιησούς δίνει 10 χαρακτηριστικά των διδασκάλων θαυμάτων. And you might recognize some of them, like honesty, and patience, and generosity. Και προφανώς ξέρετε κάποια από αυτά, όπως είναι η ειλικρίνεια, η γενναιοδορία, η υπομονή. Open-mindedness. Ανοιχτός νους. Oh, it sounds beautiful. Gentleness. Ακούγεται υπέροχο, ευγένεια. But he says all of these characteristics rest on one thing, and that is trust. Αλλά όλα αυτά, λέει μέσα στο εγχειρίδιο, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά στηρίζονται σε ένα, το οποίο είναι η εμπιστοσύνη. So he told me, all you have to do is learn how to trust me to guide you in everything, and everything will come to you very easily. Έτσι, αυτό μου είπε, ότι πρέπει να μάθεις, να στηρίζεσαι, να έχεις εμπιστοσύνη σε μένα και όλα τα άλλα θα έρθουν φυσιολογικά, εύκολα. If you're to give a talk, I'll give you the words. Αν θα πρέπει κάπου να μιλήσεις, θα σου δώσω τα λόγια. If you need a place to sleep, I will arrange that. Άμα χρειαστεί να κοιμηθείς κάπου, εγώ θα το κανονίσω. Gasoline for the car, food, anything you will need, I will arrange all things. Βενζίνη για το αυτοκίνητο, φαγητό, όλα θα τα κανονίσω εγώ. And so that's what those first 5 years of travel were all about, developing trust. To be completely provided for without putting any kind of effort from my own past learning. Έτσι, αυτά τα 5 χρόνια ήταν αυτό ακριβώς για μένα, πώς να αναπτύξω αυτήν την εμπιστοσύνη χωρίς να με νοιάζει και να με φοβίζει τίποτα.
Because the only thing that blocks us from hearing the guidance of spirit is our past learning. Say it again. The only thing that blocks us from hearing the spirit is our past learning. Διότι το μόνο πράγμα το οποίο μας εμποδίζει να ακούμε το Πνεύμα το Άγιο είναι οι παλιές μας γνώσεις. Αυτά που ξέραμε πριν. We have learned a body identity. We have learned time and space, and we put so much of our learning in survival, in economic survival of the body. Διότι ταυτιζόμαστε με, έχουμε αυτή τη ταυτότητα του σώματος, ταυτιζόμαστε με το σώμα και το μόνο το οποίο κυρίως μάλλον μας ενδιαφέρει είναι πώς να επιζήσουμε σε αυτή τη ζωή με το σώμα. And before I went on these travels, I was talking to Jesus with many questions. I said, for example, money does not grow on trees. I told Jesus. Διότι αυτή ήταν και η δική μου η απορία και έλεγα στον Ιησού πώς θα γίνει χωρίς χρήματα. Τα χρήματα δεν φυτρώνουν στα δέντρα. And he says, yes, I know that's what you believe. Και η απάντηση ήταν ναι, ξέρω ότι αυτό πιστεύεις. So he never contradicted what I said, but he would just say, yes, that's what you believe. Ποτέ δεν μου πήγαινε κόντρα σε αυτό το οποίο πίστευα, αλλά μου έλεγε, ναι, αυτό είναι το οποίο πιστεύεις. But as I read A Course in Miracles, I saw that he said, if you will be a miracle worker for me, I will arrange time and space for you. Και διαβάζοντας τα μαθήματα θαυμάτων, έβλεπα ότι έλεγε ότι εγώ θα κανονίσω τον χώρο και τον χρόνο για σένα. Yeah. And this is at first very hard to believe. If anyone told you they would arrange time and space for you, you'd probably think they were crazy. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πιστέψουμε. Αν σας το έλεγε κάποιος, θα λέγατε είναι τρελός. But as I kept traveling, and people would offer me places to stay, offer me food, say, oh, let me fill your gas tank for you. I just was quite amazed every day. Αλλά καθώς ξεκίνησα τα ταξίδια μου, έβλεπα ότι κάθε μέρα ξαφνιαζόμουν, διότι εμφανιζόταν άνθρωποι που μου δίνανε να φάω, να κοιμηθώ, μου καλύπτανε τις ανάγκες. The first day or the first couple days, you know, you may think, oh, I'm very lucky today. I was very lucky to make it through this day. Τις πρώτες μέρες πίστευα, ναι, εντάξει, είμαι πολύ τυχερός σήμερα. But after a week, you're going, I've been very lucky for the whole week. Μετά όμως από μία εβδομάδα, έλεγα, τι γίνεται εδώ, είμαι τυχερός για μία εβδομάδα. And then after the first month, you're, something is strange. This is starting to feel like a fairy tale, not like the world that I know. Και μετά από ένα μήνα άρχισα να λέω, όπα, τι γίνεται εδώ, αυτό μοιάζει σαν παραμύθι, δεν είναι ο κόσμος που ξέρω. Yeah. To give you an example, you know, I go to a Course in Miracles group in a city, and I'm concerned about where I will sleep for the night. Έτσι, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μία φορά πήγα σε ένα group που κάνανε τα μαθήματα των θαυμάτων και σκεφτόμουν, δεν ήξερα πού θα κοιμηθώ το βράδυ. And then at the end of the group, someone says, where are you staying tonight? And I said, I don't have a place. Και στο τέλος του μαθήματος, κάποιος μου λέει, πού θα μείνεις το βράδυ? Λέω, δεν ξέρω. Yeah. And then three different people say, oh, come home and stay with me. Και μετά τρεις άνθρωποι ήρθαν και μου είπαν, έλα να μείνεις μαζί μας. So then I have to ask Jesus, okay, which one of the three am I supposed to go home with? Και μετά ήρθα να ρωτήσω τον Ιησού, σε ποιον από τους τρεις να πάω. And so those were the kind of problems I had, where I had to pick between options, but there was so many offers of love and help that were coming at me all the time. Έτσι το πρόβλημά μου τελικά ήταν ποιο να επιλέξω κάθε φορά, διότι πάντα κάτι εμφανιζόταν. Yeah. On the second day when I was traveling, I was guided to go to a church. Τη δεύτερη μέρα του ταξιδιού μου είχα την καθοδήγηση να πάω σε μια εκκλησία.
And I had a piece of paper with Course in Miracles groups in that city, but I had never been to that city before. Και είχα ένα χαρτί με τα group που κάνανε μαθήματα θαυμάτων. And Jesus said, here's a course group, I want you to go to this course group. Και ο Ιησούς μου έλεγε, θέλω να πας σε αυτό το group, στο συγκεκριμένο. But I looked at it and I said, oh no, it's almost, I'm almost there, but it's almost over. It's only like the last 5 or 10 minutes of the group. I can't go in there at the end of a group. Αλλά έβλεπα την ώρα και ήταν σε 10 λεπτά θα τελείωναν τη συνάθρηση, ας πούμε. Και έλεγα, δεν γίνεται. And he said, oh yes, go in there. So και μου έλεγε, όχι, θα πας. I went and I sat in the back and they were having a big discussion of the course and sexuality. Έτσι πήγα και κάθισα πίσω-πίσω προς το τέλος, καθώς μιλούσαν για τα μαθήματα θαυμάτων και για την σεξουαλικότητα. Yeah. And so when the group was over, the group saw me and they said, when did you come in? Και έτσι όταν τελείωσαν, γύρισαν, με είδαν και μου λένε, εσύ από πού ήρθες, πότε ήρθες? I said, oh, maybe 5 minutes ago. Πριν 5 λεπτά. And so they said, well, welcome, and why don't you come to lunch with us? And I said, okay. Έτσι με καλωσόρισαν, μου είπαν, έλα, να πάμε για φαγητό. And oh, the man said, let me buy you lunch and come to my apartment afterwards. I want you to see my apartment. Και με πήραν μαζί τους, με κεράσαν το φαγητό. Ένας άντρας μου είπε, έλα να κοιμηθεί στο σπίτι μου. I've got a meeting to go to, so why don't you just stay in my apartment, use the swimming pool, do you play tennis, use it this afternoon, and then I'll come back and I'll call some people up to have a potluck dinner, a Course in Miracles dinner. Και εγώ λέει, έχω μία δουλειά, αλλά εσύ δεν πειράζει, μείνε στο σπίτι μου, μπορείς να χρησιμοποιήσεις την πισίνα, το τένις που έχω, να φας, και εγώ μετά θα επιστρέψω και θα κανονίσω και να κάνουμε και ένα γεύμα βραδινό με διάφορους άλλους μαθητές των μαθημάτων θαυμάτων. And I was just thinking, this is crazy. This is like a fairy tale. Nobody does this stuff in the world. And this was just the second day. It was already starting. Αυτό ήταν τη δεύτερη μέρα και έλεγα, αυτό είναι τρελό. Είναι σαν ένα παραμύθι. Δεν υπάρχει κανένας στον κόσμο που να κάνει τέτοια πράγματα. So this man I never met, he comes back and I take a nap. Calls his friends up, Course in Miracles. He says, I have a houseboat. Let's go out on the lake at night and read the course. And you seem to know the course, so talk to us. Έτσι λέει, έφυγε ο άνθρωπος και μετά τηλεφώνησε τους διάφορους άλλους φίλους του και αδερφούς. Έλα, λέει, θα πάμε, έχω ένα πλοίο σαν σπίτι πάνω στην λίμνη. Θα πάμε να φάμε και τα λοιπά, θα μιλήσουμε για τα μαθήματα θαυμάτων. Μου φαίνεται ότι ξέρεις πολύ καλά τα μαθήματα εσύ. And και so, να μας μιλήσεις. The sun goes down, now the moon is up, shimmering on the lake. We're having watermelon and talking about A Course in Miracles. And I'm just thinking, this is crazy. This can't be happening. This is like some kind of a dream. But this was the second night. This was the second day. Έτσι έπεφτε ο ήλιος, ήμασταν πάνω στη λίμνη, τρώγαμε πεπόνι, συζητούσαμε για τα μαθήματα θαυμάτων. Ήταν μία τρέλα. Ήταν μόνο η δεύτερη μέρα από το ταξίδι μου. So we pull into the port and the man says, we all, it's Sunday night, tomorrow is Monday morning, we all have to go to work tomorrow morning. But you just stay on this houseboat as long as you want. Ήταν Κυριακή. Λέει, κοίταξε, εμείς αύριο θα πάμε στη δουλειά Δευτέρα. Εσύ όμως μπορείς να μείνεις πάνω στο πλοίο αυτό και να περάσεις όπως πολύ καλά όσο θέλεις. So everyone went home. I was sleeping on the houseboat now, and I'm saying to Jesus, "Is this what is happening? What is going on?" He said, "I told you I would provide everything for you if you do this work for me." Έτσι έμεινα μόνος και είπα στον Ιησού τι γίνεται εδώ πέρα και μου λέει, μα σου το είπα. Όλα θα σου παρασχαθούν. Παρασχεθούν. Αρκεί να κάνεις αυτή τη δουλειά για μένα. So that was the second day. That first trip lasted 5.5 weeks.
of being out and traveling around the United States, all around the United States. Αυτό το πρώτο ταξίδι κράτησε 5,5 εβδομάδες, όπου γύρισα όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες. And then the next trip went down to Florida, was 6 weeks. Το επόμενο ταξίδι μου ήταν στη Φλόριδα, το οποίο κράτησε 6 εβδομάδες. And that's how most of these 5 years went. They were very long trips of just traveling around and listening to guidance and trusting and learning to trust the Spirit to guide and lead all things. Κάπως έτσι πέρασαν αυτά τα 5 χρόνια, καθοδηγούμενος από το Πνεύμα και ταξιδεύοντας. Yeah. And it says in the Bible, seek first the kingdom of heaven and all else will be added unto you. Λέει στη γραφή, ζητείτε πρώτα τα της βασιλείας και όλα τα άλλα θα προσθεθούν σε εσάς. Also it says in the Bible, take no thought for tomorrow. Επίσης λέει στην γεγραφή, μη μεριμνάτε για το αύριο. And in the Course in Miracles, Jesus says, let present trust lead the way. Και στα μαθήματα θαυμάτων λέει, αφήστε το παρόν, την παρούσα εμπιστοσύνη να πάρει την take the charge, to be in charge, να σας οδηγήσει. Yes. And so, basically, we are being taught that the present moment is the gateway to eternity. Έτσι λοιπόν, ξέρουμε ότι το παρόν είναι η πύλη για την αιωνιότητα. But the present moment is so covered over by false beliefs and false thoughts that we do not see the entrance. Έτσι όμως, το παρόν είναι τόσο καλυμμένο από τις ψεύτικες πεποιθήσεις και σκέψεις που εμποδίζεται και δεν μπορούμε να περάσουμε. And a lot, all of these beliefs are based on the belief in linear time. Και όλες αυτές οι πεποιθήσεις στηρίζονται πάνω στην κύρια πεποίθηση της του γραμμικού χρόνου. And there is a belief in our mind called the ego that has invented linear time. Και μία άλλη πολύ μεγάλη πεποίθηση μέσα στο νου μας είναι το εγώ, το οποίο έχει ανακαλύψει τον γραμμικό χρόνο. To keep us from knowing our eternal nature. Για να μας εμποδίσει να γνωρίσουμε την αιώνια μας φύση. It has invented judgment to keep us from knowing oneness. Ανακάλυψε την κρίση για να μας εμποδίσει να γνωρίσουμε την ενιαιότητα, το ότι είμαστε ένα δηλαδή. It has invented a body to keep us from knowing the light. Δημιούργησε το σώμα για να μας εμποδίσει να γνωρίσουμε το φως. It has given us lots of false time goals to preoccupy our mind, to keep us from being still. Μας έχει δώσει όλους αυτούς τους στόχους που έχουν σχέση με τον χρόνο για να μας εμποδίσει να γνωρίσουμε την ησυχία, το να είμαστε ήσυχοι, ήρεμοι. And that's why all spiritual traditions emphasize like meditation and some form of forgiveness. Έτσι, όλες οι θρησκείες προτείνουν τον διαλογισμό και κάποια μορφή συγχώρεσης. Yeah. And above all, the Spirit is very, very practical. It's very practical with us. Αλλά πάνω απ' όλα το Πνεύμα το Άγιο είναι πάρα πολύ πρακτικό. So most everyone is given more of a slowly evolving curriculum to wake up from this dream. Έτσι ο κάθε ένας από μας, στο κάθε ένα από μας μάλλον, δίδεται κάποιο πρόγραμμα μέσα από το οποίο μπορεί ο ίδιος να ξυπνήσει, να αφυπνιστεί. Because it would be too frightening to be awakened suddenly. Διότι θα ήταν τρομακτικό να αφυπνιζόμασταν ξαφνικά. Kind of like if you had a child who was dreaming and you started shaking the child in the middle of the dream, the child might perceive a monster inside the dream shaking it. Έτσι κάπως είναι όπως σαν να είχες ένα παιδί και να κοιμότανε το παιδί και να πήγαινες να το ταρακουνούσεις για να το ξυπνήσεις και να το τάραζες. Και αυτό θα έβλεπε ένα τέρας ότι τον ξυπνάει.
So, A Course in Miracles is designed to introduce us to miracles and to teach us how to use miracles to reduce and eliminate fear. Έτσι, τα μαθήματα θαυμάτων γράφτηκαν για αυτόν τον λόγο, για να μας εισάγουν σε αυτόν τον κόσμο της χωρίς φόβο. Και σιγά σιγά να μας απομακρύνουν από το φόβο. Να. Σιγά σιγά, δηλαδή σταδιακά να μας απομακρύνουν από το φόβο. Yeah. Because through the ego belief, the mind has misused the body and it has misused the world to stay asleep. Διότι μέσα από τις εγωικές πεπιθήσεις, το εγώ χρησιμοποιεί το σώμα για να έχουμε λανθασμένες πεπιθήσεις για τον κόσμο και για τον εαυτό μας. Ναι, έχουμε λανθασμένες πεπιθήσεις για τον κόσμο και για τον εαυτό μας. Ώστε να παραμείνουμε στον ύπνο, για να παραμείνουμε κοιμισμένοι, ας πούμε. But everything that the ego has made, the spirit can use it for healing. Όμως, οτιδήποτε έχει φτιάξει το εγώ, το πνεύμα, μπορεί να το χρησιμοποιήσει για θεραπεία. So, for example, Dimitris asked me to speak about the body. Για παράδειγμα, όπως ο Δημήτρης μου ζήτησε να μιλήσουμε για το σώμα. Because to the ego, the body is where you live, where you reside. Διότι για το εγώ, το σώμα είναι αυτό που, στο οποίο ζεις, στο οποίο κατοικείς. And the body is also what receives, seems to receive many things from this world. Και όπως φαίνεται, το, μάλλον φαίνεται ότι το σώμα παίρνει πολλά πράγματα από αυτόν τον κόσμο. But to the spirit, the body is only one purpose. Αλλά για το πνεύμα, το σώμα έχει μόνο ένα σκοπό. And this makes it very simple. Και έτσι είναι πολύ απλά τα πράγματα. The body is a communication device. Το σώμα είναι ένα εργαλείο επικοινωνίας. And if it is used by the spirit as a communication device, και αν χρησιμοποιείται από το πνεύμα σαν εργαλείο επικοινωνίας, you become less identified with the body and more identified with the spirit. Ταυτίζεσαι λιγότερο με το σώμα και περισσότερο με το πνεύμα. So what are some uses that the ego has for the body? Έτσι, ποιες είναι οι χρήσεις που έχει το εγώ για το σώμα? Well, one of the obvious ones is attack. Μία από τις πιο προφανείς είναι η επίθεση. That's why we have wars. Γι' αυτό έχουμε πολέμους. Countries using bodies to attack other bodies. Οι χώρες χρησιμοποιούν τα σώματα για να επιτεθούν σε άλλα σώματα. But using the body for attack only keeps the mind asleep. Αλλά όταν χρησιμοποιούμε το σώμα για επίθεση, κρατάμε το πνεύμα, το νου σε ύπνωση. Because it's a vicious cycle of attack and defense. Διότι είναι ένας φαύλος κύκλος επίθεσης και άμυνας. Another thing that the ego uses the body for is pride. Ένας άλλος λόγος που χρησιμοποιεί το εγώ, το σώμα, είναι η υπερηφάνεια. And this could be something like fame. Όπως παράδειγμα η δόξα. Or something that makes the body seem special or different. Ή το να θέλεις να φαίνεται το σώμα σου ιδιαίτερο, διαφορετικό, ωραίο δηλαδή. Yeah, anything that makes the body seem important. Οτιδήποτε κάνει το σώμα να φαίνεται σημαντικό. Is part of the ego's use of the body. Είναι ένα μέρος της χρήσης του εγώ για το σώμα. Yeah. So, you know, we could say also that a phone is a communication device as well. Θα μπορούσαμε να πούμε και ότι ένα τηλέφωνο είναι ένα εργαλείο επικοινωνίας. But you don't necessarily identify with it or think that you live inside of it. Αλλά δεν θεωρείς ότι ταυτίζεσαι μαζί του, ούτε ότι ζεις μέσα του. Yeah, you use it. Το χρησιμοποιείς. And then you set it down. Και μετά το αφήνεις. And we have to learn to see the body in a similar way. Και πρέπει να μάθουμε να βλέπουμε το σώμα με έναν παρόμοιο τρόπο.
Jesus even mentions a phone in his workbook in A Course in Miracles. Ο Ιησούς αναφέρει ακόμα και το τηλέφωνο μέσα στις ασκήσεις. He says, the purpose of a phone for you is to reach somebody who is not in your proximity. Λέει ότι το τηλέφωνο χρησιμοποιείται για να βρεις κάποιον ο οποίος δεν είναι κοντά σου. But, he says, the most important thing is what do you want to reach them for? What is the purpose for calling them? Αλλά το πιο σημαντικό είναι ποιος είναι ο λόγος που τον καλείς, τι θέλεις να του πεις. Are you calling them out of love or are you calling them out of anger? Του τηλεφωνείς για να επειδή τον αγαπάς ή επειδή είσαι θυμωμένος μαζί του. Are you calling them to give them a gift or are you calling them to try to get something from them? Του τηλεφωνείς για να του δώσεις ένα δώρο ή του τηλεφωνείς για να πάρεις κάτι από αυτόν. The whole Course in Miracles is about finding our purpose and healing our mind. Όλος ο σκοπός των μαθημάτων θαυμάτων είναι για να βρούμε τον σκοπό μας με κεφαλαίο σίγμα και να θεραπεύσουμε το νου μας. And when your mind is completely healed, you have no need of a body at all. Και όταν ο νους είναι τελείως θεραπευμένος, δεν έχεις ανάγκη καθόλου από το σώμα. You can lay down the body as easily as taking a sweater off or a hat off. Μπορείς να αφήσεις το σώμα, δηλαδή να πεθάνεις, τόσο εύκολα όσο αν έβγαζες μια ζακέτα ή ένα καπέλο. Without any grief, without any sadness. Χωρίς στεναχώρια, χωρίς θλίψη. It's like imagine that your phone has served you very well and now it's time to turn your phone in. Όπως ένα τηλέφωνο που σε εξυπηρέτησε πάρα πολύ για ένα διάστημα και τώρα το αφήνεις. Yeah. So this is a complete reversal of everything that we have believed. Έτσι βλέπουμε ότι πραγματικά αυτό είναι ακριβώς το ανάποδο από ό,τι πιστεύαμε μέχρι τώρα. When we forgot about heaven or nirvana, when we forgot, we made up a substitute. Όταν ξεχάσαμε τον ουρανό, την Nirvana, τότε κάναμε ένα υποκατάστατο, το σώμα. Yeah. And then we thought that the body was then our new home. Και τότε θεωρήσαμε ότι το σώμα ήταν το νέο μας σπίτι. The ego wants us to believe that the body is our home. Το εγώ θέλει να πιστεύουμε ότι το σώμα είναι το σπίτι μας. And yet this home also has a lot of needs and requirements. Και ναι, βέβαια, αυτό το σπίτι έχει πολλές ανάγκες και απαιτήσεις. So that's why people work jobs and they have long careers sometimes that they don't even like. It's to support the body. Γι' αυτό ο κόσμος δουλεύει τόσο πολύ και πολλοί έχουν πολύ μεγάλες καριέρες κτλ. Για να στηρίξει, να υποστηρίξει αυτό το σώμα. Yeah. But the ancient Greeks realized there had to be something more beyond this body. Όμως οι αρχαίοι Έλληνες γνωρίζανε ότι υπήρχε κάτι περισσότερο από αυτό το σώμα. That's why they spent so much time in the pool, like me, to figure it out. Γι' αυτό ξοδεύανε τόσο πολύ χρόνο στις πισίνες για να το βρούνε αυτό το κάτι. Yes. Όπως και εγώ. I go to many pools. Seems like wherever I go in the world, there's pools. Έχω πάει σε πάρα πολλές πισίνες. Λέει, το νερό όπου πηγαίνει, λέει, υπάρχουν πισίνες. Just like Jesus says, take it easy. Remember, don't make it too hard. You always have the pool. Είναι σαν να μου θυμίζει ο Ιησούς ότι χαλαρά, μην Yeah. So, even here. Yeah. Yes. And so you start to open your mind to be shown a better way. Έτσι λοιπόν αρχίζεις να ανοίγεις το νου σου σε έναν καλύτερο τρόπο. Now, the course has been translated, I think, into like 27 or 28 languages around the world. Τα μαθήματα θαυμάτων έχουν μεταφραστεί σε 27-28 γλώσσες σε όλο τον κόσμο. Yeah. And sometimes people say this is a very, very difficult course. Μερικές φορές οι άνθρωποι λένε αυτό είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο βιβλίο.
And of course, to the ego, it's so difficult, it's impossible. Και φυσικά για το εγώ, όχι απλά είναι δύσκολο, είναι αδύνατον. But to your mind, if you really want to learn the course, you can learn it. Αλλά για το νου, αν πραγματικά θέλετε να μάθετε τα μαθήματα θαυμάτων, μπορείτε. It is inevitable. Είναι αναπόφευκτο ότι θα γίνει. But I can say that the way of A Course in Miracles is very, very different from most everything in the world. Αλλά λέω αυτό, ότι ο τρόπος των μαθημάτων θαυμάτων είναι πολύ διαφορετικός από οτιδήποτε άλλο σε όλο τον κόσμο. I think at the very beginning, Jesus said to me, he said, will you give me your mind? Will you join your mind with mine? But you'll have to let go of everything else. Στην αρχή όταν ξεκίνησα, ο Ιησούς μου είπε, θα μου παραδώσεις το νου σου, θα με ακολουθήσεις, και... αλλά θα πρέπει να αφήσεις πίσω οτιδήποτε άλλο. Να απελευθερώσεις οτιδήποτε άλλο. Να αφήσεις. Let go. Yeah, let go. So, you know, even when I asked about university, he said, no, no, you're done, you're through with university. Τελείωσες με τις πανεπιστημιακές σπουδές. And I said, what about my career? And he said, no. I am your career now. Για δουλειά, καριέρα, μου λέει όχι, η καριέρα σου είμαι εγώ τώρα. And what about future goals or ambitions? He said, no, you don't, can't have any of those. Για μελλοντικούς στόχους, για φιλοδοξίες, και η απάντηση ήταν όχι, δεν μπορείς να έχεις τίποτα από αυτά πλέον. And so, I think the reason I took and I dove into the course so deeply is because I said yes. I said I will let go of whatever I thought my future would be and trust you're going to lead me. Και πιστεύω ότι γι' αυτό πήγα τόσο βαθιά με τα μαθήματα, γιατί πραγματικά είπα ότι θα αφήσω οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτά στη ζωή μου. And you can only imagine that this kind of decision is not always popular. My parents were not thrilled with that decision. Και όπως καταλαβαίνετε, αυτή η απόφαση δεν ήταν και πολύ, δεν με έκανε πολύ δημοφιλή. Οι γονείς μου, για παράδειγμα, δεν ενθουσιάστηκαν καθόλου γι' αυτό. My girlfriend, who was a Christian, said, "Are you crazy? Are you completely crazy?" Η φίλη μου που ήταν χριστιανή μου λέει, καλά, είσαι εντελώς τρελός. Yeah. It wasn't popular with the school academic professors. Ούτε οι καθηγητές μου στο πανεπιστήμιο. Yeah, it's not a popular thing in the world, but I think it was the most helpful thing for me to be prepared to go in a very different direction. It was very helpful for me to go in a very different direction. Αλλά είχα με βοήθησε πολύ στο να μπορέσω να κάνω αυτό το βήμα προς την αντίθετη κατεύθυνση. Yeah, so. I'd say the first phase with the course was me just giving my mind completely over to it. Στην πρώτη φάση λοιπόν ήταν να αφιερωθώ στα μαθήματα, να δώσω όλο μου το νου σε αυτά. That would be like many hours of study. Πολλές ώρες μελέτης. And then the 5 years of travel was very much a part of developing trust and being shown as an experience that I could actually trust and it would work out. Και τα επόμενα 5 χρόνια ήταν αυτό το κτίσιμο της εμπιστοσύνης για να μπορώ να εμπιστεύομαι και να ξέρω ότι μπορώ να εμπιστευτώ. Να βιώσω την εμπιστοσύνη μου στο... Να βιώσω την εμπιστοσύνη μου στο Θεό. Yeah. Στην πράξη δηλαδή. And then another phase came where people started to show up in my life and say, I am your student and you are my teacher. Και μετά ξεκίνησε μια καινούργια φάση όπου άρχισαν διάφοροι άνθρωποι να εμφανίζονται και να μου λένε, είμαστε μαθητές σου, είσαι ο δάσκαλός μας. Yeah, it was very unexpected on my part, but I did have read in the course that, you know, when the student is ready, the teacher will appear and... Εγώ δεν το περίμενα καθόλου αυτό, αλλά είχα διαβάσει τα μαθήματα αυτό που έλεγε ότι όταν ο μαθητής είναι έτοιμος, ο δάσκαλος εμφανίζεται.
And back in those days, we weren't so big on the internet, so it was people coming. I don't know. I started to become very happy, and people just started to move in with me or near me. They started to just come around me. Και εκείνα τα χρόνια δεν ήταν τόσο διαδεδομένος, υπήρχε ίντερνετ και τα λοιπά. Και όμως λέει, όσο εγώ γινόμουν πιο χαρούμενος, τόσο περισσότεροι άνθρωποι ερχόταν κοντά μου. And then I started getting invitations to different countries, Argentina, and I've been going to Canada, and then invitations started to come in from all around the world. Και έτσι άρχισαν μετά να έρχονται διάφορες προσκλήσεις για διάφορες χώρες του κόσμου, όπως η Αργεντινή, οπουδήποτε, ο Καναδάς κλπ. And it was very precious to me because, like in South America, for example, Colombia is a very poor country. Και όπως ας πούμε στην Κολομβία για παράδειγμα που είναι μια πολύ φτωχή χώρα. And so they would take my writings off the internet, translate them to Spanish, and then invite me to come down to their groups. Παίρνανε τα κείμενά μου, τα μεταφράζανε στα ισπανικά και μετά με καλούσαν για να πάω να μιλήσω στις ομάδες τους. And the same thing happened in other countries, including Greece. Συνέβη σε πολλές χώρες, συμπεριλαμβανομένες και της Ελλάδος. Even in communist China, my teachings suddenly went all over the internet, and then when I went to China, 100 people showed up. Και το ίδιο συνέβη και με την Κίνα, όπου όταν την επισκέφθηκα, μαζεύτηκαν 100 άνθρωποι. And they came from all parts of China, over by India and Mongolia, just everywhere. Και ήρθαν από όλα τα μέρη της Κίνας, από όλες τις άκρες. And then there was repeat visits of going back and again lots of people coming, and that's just the way that the Spirit was using me. Και μετά επαναλάμβανα και άλλες τέτοιες επισκέψεις, διότι αυτός ήταν ο τρόπος με τον οποίο το Πνεύμα με χρησιμοποιούσε. And these gatherings became very intimate gatherings where people had very sincere questions about practicing this pathway, practicing the course. Και αυτές οι συγκεντρώσεις είχαν μια οικειότητα και οι άνθρωποι κάνανε πολύ ειλικρινείς ερωτήσεις πάνω στο πώς να βιώσουν τα μαθήματα θαυμάτων. When I went to China, they had many questions about the course. They had also questions about the disappearance of the universe and questions about Artin and Persa. All from my visit there, they were very well read in all kinds of aspects. Which country? China. Πραγματικά και στην Κίνα είχαν ερωτήσεις για τα μαθήματα θαυμάτων, για το βιβλίο αυτό, η εξαφάνιση του σύμπαντος. Και για τους πρωταγωνιστές του βιβλίου, τον Άρτεν και την Πέρσα. Και για τους δύο πρωταγωνιστές του βιβλίου. Yeah. And so we would meet and we would have very deep, profound gatherings. Και έτσι κάναμε αυτές τις συγκεντρώσεις, οι οποίες είχαν πολύ βαθύτητα, πνευματικότητα. On one trip, two of the people in the audience said, I'm going to do the same thing that you did with the Course in Miracles. I'm going to just trust everything will be provided for me. Ένας από το group σηκώθηκε και είπε, θα κάνω και εγώ το ίδιο, αυτό που έκανες εσύ. Θα εμπιστευτώ εντελώς στον Θεό και όλα θα μου παρέχονται. And I would run into them when I would go to different cities. Go to Beijing, I would see them there. I would say, how did you get here? Και έτσι, καθώς ταξίδευα κι εγώ, τους έβλεπα αυτούς και τους έλεγα, καλά, πώς βρέθηκες εσύ εδώ? The man said, oh, I had a suitcase with all my belongings and I decided to give away my suitcase at the train station. Και αυτός ο συγκεκριμένος του λέει, είχα λέει μια βαλίτσα και αποφάσισα να τη δώσω και αυτήν. And so I only am here in Beijing with only what I'm wearing. Είμαι εδώ στο Πεκίνο με μόνο αυτά που φοράω. I said, where is your Course in Miracles book? Και του λέω, πού είναι τα μαθήματα θαυμάτων, το βιβλίο σου? He said, I gave that away too. To a janitor at the train station. I said,
Here, I'm leaving you this book. It's a very profound book. Bye-bye. Το άφησα στο σταθμό τον τρένο και είπα εδώ σε κάποιον, ναι, αυτό είναι ένα πολύ βαθύ βιβλίο, σας το αφήνω. So I met him in the park in Beijing and I said, well, how's it going for you? Και μετά τον συνάντησα στο πάρκο στο Πεκίνο και τον ρώτησα πώς πάει. He said, oh, so many miracles. I met a woman here in Beijing who has a huge spiritual center. Λέει, βλέπω πάρα πολλά θαύματα. Συνάντησα μια γυναίκα εδώ που έχει ένα πνευματικό κέντρο. And the students who come to study, the Sorry. Students who come to study can stay there for free. They don't pay any money. Και σε αυτό το πνευματικό κέντρο, οι μαθητές που έρχονται να διδαχτούν μπορούν να μείνουν και εντελώς δωρεάν. Yeah. So it was just another witness that he had such trust that the miracles were happening to him as well. Ναι, ήταν άλλη μια απόδειξη ότι όταν έχεις τόσο μεγάλη εμπιστοσύνη, τα θαύματα διαδέχονται το ένα το άλλο. Yeah. And so I go through these different phases, it seems, where that was traveling, and then also we've had phases of using the internet, making web pages and translations and all kinds of things that are helpful for people around the world. Έτσι, είναι διάφορες φάσεις, όπως σας είπα αυτό για τα ταξίδια. Τώρα είναι η φάση μέσα από το ίντερνετ που γίνονται διάφορες δουλειές, μεταφράσεις και τα λοιπά. Yeah. And you might say that your skills and your abilities become activated when you give them over to the Spirit. Και φαίνεται πως όλες οι ικανότητες και οι δυνατότητες που έχει κάποιος μπορεί το πνεύμα να τις εκμεταλλευτεί και να τις χρησιμοποιήσει. For example, with Svava, she always liked music. Όπως για παράδειγμα η Svava, πάντα της άρεσε η μουσική. And she liked to sing. Και της άρεσε να τραγουδάει. But she didn't see herself as a songwriter. Αλλά ποτέ δεν σκέφτηκε ότι μπορεί να γράφει τραγούδια. But then she started to receive downloads from Spirit, and she's received about 70 songs coming just through the Spirit into her mind. Αλλά μετά ξαφνικά της ήρθαν, δηλαδή έκανε downloading, της ήρθαν από το πνεύμα και έγραψε 70 τραγούδια. Yeah, and she gets the lyrics, she gets the music. Της έρχεται harmonies, τα λόγια, η μουσική, οι αρμονίες, όλα. And then people say, but who plays all the instruments? Και τη ρωτούν διάφοροι, ποιος παίζει τα όργανα? She does all that too. Τα κάνει όλα επίσης αυτή η ίδια. Using electronic software that allows her to play a keyboard with violins or drums or any kind of flute. Ναι, τα κάνει μέσω κομπιούτερ, δηλαδή με ηλεκτρονικά μέσα και τα βάζει τα διάφορα όργανα μόνη της και παράγει το αποτέλεσμα. Yeah. And you might say, well, when did she learn to play the keyboard? Και μπορεί να ρωτήσεις, καλά, πότε έμαθε να παίζει πιάνο? When she was a very little girl, she played the keyboard. Όταν ήταν μικρούλα, έπαιζε πιάνο. And then she stopped playing for decades. And και μετά σταμάτησε για δεκαετίες. Then the Spirit reactivated her keyboard skills many years later for the music. Αλλά μετά το πνεύμα επαναδραστηριοποίησε τις ικανότητες αυτές. Yeah. And so it's the same with all of us. We have different skills and abilities that we have developed on the earth, you know, through our minds. Έτσι, το ίδιο συμβαίνει και με όλους μας, διότι έχουμε ικανότητες και δυνατότητες. And the Spirit wants to have them all used, all pointing in the same direction, used for one purpose. Και το Πνεύμα θέλει να τις χρησιμοποιήσει όλες προς μία κατεύθυνση, για έναν σκοπό. And that one purpose is forgiveness. Και αυτός ο ένας σκοπός είναι η συγχώρεση. Anything that we have learned can be used in the plan of awakening for everyone. Οτιδήποτε έχουμε μάθει μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο ευρύτερο πλάνο της αφύπνισης του κόσμου. Yeah.
And to me it's like going to the symphony. Για μένα είναι σαν να πηγαίνω στην συμφωνική ορχήστρα. I have so many friends around the world that allow their skills to be used for the greater good. Έχω τόσους πολλούς φίλους σε όλο τον κόσμο οι οποίοι επιτρέπουν ακριβώς αυτό, τις ικανότητές τους να χρησιμοποιηθούν από το πνεύμα. Καλύτερο, για το καλό, για το ευρύτερο καλό. Yeah. And so people come together and I say collaborate. They join together in collaborative ways to let their skills be used for the spirit, for awakening. Και έτσι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έρχονται κοντά και γίνεται μια συνεργασία όλων αυτών των ιδιοκτήτων για να χρησιμοποιηθεί από το πνεύμα για το ευρύτερο καλό. And we have tried to use these skills to solve lots of different problems on many different levels. In our lives. In our lives. Στη ζωή μας έχουμε προσπαθήσει να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις ικανότητες που έχουμε για να λύσουμε διάφορα προβλήματα κατά καιρούς. But we are learning that there really is only one problem and one solution. Αλλά τώρα μαθαίνουμε ότι πραγματικά υπάρχει μόνο ένα πρόβλημα και μία λύση. The problem is our belief in separation from God. Το πρόβλημα είναι η πίστη μας στο διαχωρισμό από το Θεό. And the solution is in our mind. Και η λύση είναι μέσα στο νου μας. It's not in the world. Δεν βρίσκεται έξω από μας στον κόσμο. And so we learn to go within and search within to find the answer, to find the correction. Έτσι, αυτό που μαθαίνουμε είναι πώς να στρεφόμαστε μέσα μας και να ψάχνουμε εσωτερικά για να βρούμε αυτή τη λύση. And this is a most amazing correction. Και αυτή είναι πάρα πολύ συναρπαστική λύση. Because you don't have to change people, you don't have to change the world. Διότι δεν χρειάζεται να αλλάξεις τους άλλους, ούτε να αλλάξεις τον κόσμο. You don't have to figure out the world. Δεν χρειάζεται να να ανακαλύψεις τι είναι ο κόσμος. The answer is extremely simple. Η απάντηση είναι εξαιρετικά απλή. But it's just covered over by many layers of complexity. Αλλά είναι καλυμμένη, καλύπτεται από πολλά επίπεδα πολυπλοκότητας. And that's why it takes such a strong faith to go find the answer. Γι' αυτό και χρειάζεται τόσο μεγάλη πίστη για να πας να βρεις την απάντηση. Because the ego has made so many temptations and distractions to keep you from going within. Γιατί το εγώ έχει κάνει τόσους πολλούς πειρασμούς και πράγματα για να σου αποσπάσει το νου για να σε εμποδίσει να βρεις αυτή τη λύση. We start to realize that the prayer of our heart is also the desire of our heart. Αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε ότι η προσευχή της καρδιάς μας είναι επίσης και η επιθυμία της καρδιάς μας, ο πόθος της καρδιάς μας. So when you desire peace of mind, then everything starts to shift in the world. Διότι όταν επιθυμούμε την ειρήνη του νου μας, όλα στον κόσμο αρχίζουν και μετατοπίζονται προς αυτή την κατεύθυνση. Everything that you need to find that peace of mind is given to you. Ότι όλα όσα χρειάζεσαι για να βρεις αυτή την ειρήνη του νου εμφανίζονται μπροστά σου. And this has made it for me a very delightful life because everything seems to be just showing up at the perfect time. Έτσι λοιπόν και στη δική μου ζωή εξελίσσονται τα πράγματα και φαίνεται πως οτιδήποτε χρειάζομαι εμφανίζεται μπροστά μου. Και κάνει τη ζωή μου πολύ ευχάριστη. And for me, I always fall back on the guidance of the Spirit. Και πάντα επιστρέφω σε αυτήν την καθοδήγηση από το πνεύμα. One time I was going to Germany and I don't speak German. Μια φορά πήγαινα Γερμανία και δεν μιλάω γερμανικά. And some people down in Austria, they said, "Don't worry, we put you on the train." And you go up to the train station, we'll have somebody waiting
for you in Germany. Και ήμουν στην Αυστρία και θα πήγαινα με τρένο στην Γερμανία και στην Αυστρία μου είπανε μην ανησυχείς, θα υπάρχει κάποιος που θα σε περιμένει εκεί. So as always I said great. So I hop on the train, I go up and when I get to the big train station I'm looking around and I don't see anybody. Έτσι έφτασα στη Γερμανία, φτάνω εκεί, δεν βρίσκω κανέναν να με περιμένει. And so I stand there and wait and look around at all the Germans moving and listen to all the strange language that I don't speak. Έτσι έφτασα εκεί, έβλεπα όλους αυτούς τους Γερμανούς να περπατάνε, να μιλάνε, δεν καταλάβαινα τίποτα. And they told me stay right there on the platform and the man will come to you. Μου είχαν πει περίμενε εδώ στην πλατφόρμα και θα έρθει αυτός ο άνθρωπος να σε παραλάβει. So the train people get on it, it leaves, the whole platform goes empty and still nobody. Έτσι έφτασε το τρένο όπως σας είπα, κατέβηκαν όλοι οι άνθρωποι, εξαφανίστηκαν, η πλατφόρμα άδεια. And so Jesus says, now go take a walk, walk around the train station and we'll come back. Ο Ιησούς μου είπε, πήγαινε μία βόλτα στο σταθμό. I walked around the train station and I came back and there was a man standing on the platform. And all I could see him was from behind him. Ο Ιησούς του είπε πήγαινε μια βόλτα και γύρνα πίσω. Και έκανε αυτή τη βόλτα και καθώς γύρισε πίσω βρήκε έναν άνθρωπο εκεί στην πλατφόρμα. Τον είδε από πίσω. And I could see his head was down. He was very sad. Και το κεφάλι του ήταν σκυμμένο. Ήταν πολύ στεναχωρεμένος. And I would find out that he couldn't get his car started. He was supposed to pick me up but his car would not start and he got to the train station very late. Και όπως κατάλαβα εκ των υστέρων, δεν ξεκινούσε το αμάξι του, είχε ένα πρόβλημα και έτσι καθυστέρησε. Και γι' αυτό ήταν και στεναχωρημένος. Yeah. Well, when I tapped him on the shoulder from behind, he was, ah! Και έτσι όταν το χτύπησα από πίσω, τρελάθηκε από τη χαρά του. You start to learn to rely on your intuition for everything. Έτσι μαθαίνεις να εμπιστεύεσαι σε αυτή την έμπνευση στο ένστικτό σου για οτιδήποτε. Yeah, because the answer for whatever seems to trouble you or confront you is within your mind already. Γιατί η απάντηση για οτιδήποτε σε απασχολεί είναι ήδη μέσα στο νου σου. You just have to be willing to be open to receive it. Απλά πρέπει να είσαι πρόθυμος να την συλλάβεις, να τη δεχτείς. And you really can't rely on your past learning. Και δεν μπορείς να στηρίζεσαι στη γνώση του παρελθόντος. All fear comes from past learning. Όλος ο φόβος προέρχεται από αυτά που γνωρίζαμε στο παρελθόν. Yes, and all guilt and all worry just comes και όλη η ενοχή και όλη η ανησυχία. Yeah. So, I would like to open it up to all of you so we can join together if you have questions or things that you would like to ask. I'm happy to answer anything. Οπότε τώρα μπορούμε να αρχίσουμε μια διαλογική συζήτηση, να κάνετε ερωτήσεις, ό,τι θεωρείτε, ό,τι νομίζετε. Μόνο μια παράκληση, μην τις κάνετε πολύ μακρινές τις ερωτήσεις. Να πας. Δεν την έχω γράψει. Σε μια ομιλία του για την υπέρβαση του φόβου γράφει ότι ο γραμμικός αυτός κόσμος είναι ένα κόσμο που προσπαθούμε να κρύψουμε την αγάπη και τον φόβο και να αποσπαστεί η προσοχή μας να αγνοήσουμε αυτά τα συναισθήματα γιατί είναι πάρα πολύ δυνατά συναισθήματα. Δηλαδή κρύβουμε και την αγάπη και το φόβο και δεν τα βγάζουμε στην επιφάνεια για να γίνει επίγνωση αυτών των συναισθημάτων. Να μας το μιλήσει. Να μας το She wants your notes. So, in one of... Τα ακούσατε καταρχάς? Λίγο. Λίγο. In
Σηκώνω το πεις. Say it in Greek so people understand. Εσύ θες το να το ακούσει ο κόσμος. Για την υπέρβαση του φόβου έχει γράψει μία ομιλία ο Ντέιβιντ. There's a question in one of your teachings about overcoming fear. Και λέει ότι η αγάπη αυτή υπέρλαμπρη, θεϊκή και ο φόβος έχει εξωθήθηκε από μας, έξω από την επίγνωση. Δηλαδή, ο γραμμικός αυτός κόσμος, ο χρόνος δηλαδή, είναι σαν ένα κόλπο που κάνουμε για να κρυφτούμε από την αγάπη και από το φόβο και να αποσπαστεί η προσοχή μας, δηλαδή το εγώ το κάνει αυτό, να αποσπαστεί η προσοχή μας και να αγνοήσουμε αυτά τα συναισθήματα, την αγάπη και το φόβο δηλαδή, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατά συναισθήματα και θέλουμε να τα κρύψουμε, να μην τα εμφανίσουμε στην επίγνωση. So the question comes from one of your teachings regarding the overcoming fear, and the question is: you mentioned in your teaching that linear cosmos, linear time cosmos, has been made in order for us not to come up, to bring up these two powerful feelings, fear and love. Και τι άλλο είπε μετά? Ναι, πώς θα τα φέρουμε για να μην τα φοβόμαστε να τα φέρουμε. Because in fact we are afraid of bringing them up. And that's why we created this linear time cosmos, in order to hide them. Mm-hmm. So if you would like to analyze that a little bit. Yeah. I think you said it also earlier. Yeah. True love is so powerful and so intense that Jesus said you would cry, you would weep if you remembered it. It's so beyond anything of this world. Η αληθινή αγάπη είναι τόσο έντονη και τόσο δυνατή που ο Ιησούς λέει ότι αν την καταλαβαίνατε, δεν θα αντέχατε, θα κλαίγατε. Η αληθινή αγάπη είναι τόσο δυνατή και τόσο έντονη που ο Ιησούς λέει στα μαθήματα ότι εάν την πιάνατε, αν τη συλλαμβάνατε, δεν θα αντέχατε και θα κλαίγατε. Yeah. And likewise, the fear comes from the belief that you have separated from your source. So this is a very intense and traumatic fear that is too intense to keep in mind, in awareness. Και ο φόβος επίσης είναι τόσο έντονο συνέστημα, ο φόβος που έχουμε ότι διαχωριστήκαμε από τον Θεό, είναι από την πηγή μας, είναι τόσο δυνατό που θέλουμε να το βγάλουμε από το νου μας, να μην το σκεφτόμαστε. Yeah. So deep within the mind, there is still the love of God inside the mind. Όμως μέσα στο νου μας υπάρχει αυτή η αγάπη του Θεού. And covering that love, true love, is the fear of God. Is the fear of separating from God. And so both of those are so intense that they are pushed out of awareness. They're pushed into the subconscious mind. Λοιπόν, η αγάπη του Θεού υπάρχει μέσα στο νου μας και από πάνω την καλύπτει ο φόβος του Θεού. Οπότε αυτά τα δύο είναι πολύ έντονα συναισθήματα και κρύβονται μέσα. And so what seems to be fear in the world, like fear of harm to the body or fear of a cyclone, or fear of a murderer or a disease, those are just little projections
of the fear. Λοιπόν, και αυτά όλα τα οποία εμείς φοβόμαστε, δηλαδή ο φόβος για το σώμα, ο φόβος μήπως γίνει κάποια καταστροφή και τα λοιπά, είναι απλώς μικρές προβολές αυτού του φόβου που υπάρχει μέσα μας. Yeah. And the ego makes an illusion of hatred and the illusion of love to counterbalance. So everyone is trying to find love in a world of hatred. Και έτσι το εγώ δημιουργεί την ψευδαίσθηση της αγάπης και την ψευδαίσθηση του μίσους, οι οποίες παλεύουν η μία με την άλλη. Και προσπαθούμε να βρούμε μέσα στο μίσος την αγάπη. Και προσπαθούμε συνεχώς στον κόσμο να βρούμε μέσα από το μίσος την αγάπη. Yeah. And this is why interpersonal relationships are so difficult. Γι' αυτό και οι διαπροσωπικές σχέσεις είναι τόσο δύσκολες. They swing from hatred to loving feelings and back and forth. Και πάμε συνεχώς από συναισθήματα μίσους σε συναισθήματα αγάπης και μπρος πίσω. Because the mind has trying to find love in a world that was made to hide love. Διότι ο νους προσπαθεί να βρει την αγάπη σε έναν κόσμο ο οποίος φτιάχτηκε για να κρύψει την αγάπη. The mind is trying to find love and make a haven from all the guilt. Και ο νους προσπαθεί να φτιάξει να βρει την αγάπη. Can you repeat it? Sorry, because they are waving to me and I'm okay. distracted. So there's this attempt to find love in a haven from the guilt of the world. Έτσι προσπαθούμε να βρούμε την αγάπη μέσα σε ένα κόσμο ενοχής. But this is an attempt to live with guilt and with a substitute of love. Όμως αυτή είναι μια προσπάθεια να ζούμε με την ενοχή και με το υποκατάστατο της αγάπης. Yeah. So, in order to heal, we have to have a correct perception of relationships. Άρα, για να θεραπευτούμε, πρέπει να έχουμε μια σωστή αντίληψη των σχέσεων. And this takes a lot of mind training and a lot of healing. Και αυτό για να γίνει απαιτείται πολύ εκπαίδευση του νου και θεραπεία του νου. So for example, A Course in Miracles has 31 chapters. Για παράδειγμα, τα μαθήματα θαυμάτων έχουν 31 κεφάλαια στη θεωρία. And 9 of those chapters are devoted to healing relationships. Και 9 από αυτά τα κεφάλαια είναι αφιερωμένα στην θεραπεία των σχέσεων. The ego uses relationships as like a hiding place to keep guilt. Το εγώ χρησιμοποιεί τις σχέσεις για να κρύψει την ενοχή. And when you blame somebody for anything, you're just reinforcing guilt in the mind. Και όταν κατηγορείς οποιονδήποτε για οτιδήποτε, ενισχύεις αυτή την ενοχή στο νου. So these chapters are very, very helpful in starting to realize a new purpose for the relationship. Και έτσι λοιπόν αυτά τα κεφάλαια είναι πάρα πολύ χρήσιμα για να καταλάβουμε μια νέα προσέγγιση των σχέσεων. It's like saying we can take on a new purpose regardless of the purpose that we had before in the relationship. We can take on a new purpose for the relationship. Άρα λοιπόν ο στόχος είναι να αποκτήσουμε ανεξάρτητα από τον στόχο που είχε η σχέση πριν, να αποκτήσουμε ένα νέο στόχο μέσα από αυτή τη σχέση. Yeah. And in the relationship, fear will come up, guilt will come up, but we have to train our minds to see that underneath all of that is this call for love. Έτσι λοιπόν μέσα στη σχέση θα εμφανιστεί και ο φόβος, θα εμφανιστεί και η ενοχή, αλλά θα πρέπει να μπορέσουμε να δούμε ότι κάτω από όλα αυτά βρίσκεται ένα κάλεσμα για την αγάπη. So it's learning to perceive the relationship as the Holy Spirit or Jesus perceives the relationship. Έτσι μαθαίνουμε να συλλάβουμε αυτή τη σκέψη στο νου μας με τον τρόπο που ο Ιησούς τη συλλαμβάνει.
And to the Holy Spirit, there are only two orders of thought. Everything is love or a call for love. Διότι σύμφωνα με τα μαθήματα θαυμάτων, τα πάντα είναι ή αγάπη ή μια κραυγή για αγάπη. But the ego says, no, no, you're missing one. The ego says, there's attack. You forgot about attack. Αλλά το εγώ μπαίνει και λέει, όχι, όχι, λέει, ξεχάσατε ένα τρίτο. Υπάρχει και η επίθεση. Because if you perceive an attack, then you will defend or attack back. Διότι αν συλλάβεις, αν αντιληφθείς μία επίθεση, θα πρέπει ή να την δεχτείς ή να την να επιτεθείς κι εσύ. And when you continue to believe in attack, then you continue to be identified with the body. Και όσο συνεχίζεις να αντιλαμβάνεσαι την επίθεση, τόσο ταυτίζεσαι με το σώμα. Spirit doesn't even know what attack is. Το πνεύμα δεν γνωρίζει καν τι είναι η επίθεση. And so when we learn this new way of thinking and perceiving, then we start to have more harmony, more connection in all of our relationships. Έτσι καθώς συνεχίζουμε, μαθαίνουμε μάλλον αυτόν τον νέο τρόπο των σχέσεων, οι σχέσεις μας γίνονται όλο και πιο αρμονικές. The ego always uses relationships to get something for itself. Το εγώ χρησιμοποιεί πάντα τις σχέσεις για να αρπάξει κάτι, για να πάρει κάτι για τον εαυτό του. But with the spirit, only relationships are for blessing, for giving, for extending. Αλλά για το πνεύμα, οι σχέσεις είναι μόνο για ευλογία, για να δίνεις και για επέκταση. And so this has been the lesson that I've been learning for all these years of practicing the course and traveling around the world, is just practicing this lesson of forgiveness, of seeing the world in a different way. Έτσι, αυτό είναι το μάθημα που έμαθα και εγώ όλα αυτά τα χρόνια, μέσα από αυτές τις εμπειρίες που σας είπα, πώς να δω τον κόσμο διαφορετικά, μέσα από τη συγχώρεση. And as you come into this new way of perceiving, you start to realize that there are no mistakes, that everything is working for the good. Και καθώς εισέρχεσαι όλο και περισσότερο σε αυτόν τον νέο τρόπο πώς να συλλαμβάνεις τα πράγματα, καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχουν λάθη, ότι τα πάντα γίνονται για το καλό. And so you are not looking to get things from anything or anybody in the world. Έτσι δεν κυνηγάς να βρεις, να αρπάξεις κάτι από οποιονδήποτε, ούτε από άνθρωπο, ούτε από τον κόσμο. Many years ago I was invited to go to Caracas, Venezuela. Πριν από πολλά χρόνια κάλεσαν και πήγα στο Caracas, στη Βενεζουέλα. And I went, I did a gathering there. It was a beautiful gathering. There was lots of people that felt love and healing. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία συνάντηση με πολλούς ανθρώπους, με πολύ αγάπη και θεραπεία του νου. And the woman who organized the thing, she really wanted to give me a donation to help my travels and collect some money for a donation. Και η γυναίκα που τα οργάνωσε εκεί ήθελε να μου δώσει κάποια χρήματα για όλο αυτό το ταξίδι. Μια δωρεά, ας πούμε. And so she collected the money, and at lunchtime she gave it to her daughter and said, "Now, watch this money very carefully. Keep it in your purse, but this is for David." They're very poor, also. They're very poor. This is for later on. Και μάζεψε τα χρήματα από τον κόσμο και τα έδωσε στην κόρη της και της είπε, κράτησε τα αυτά, είναι για τον David, πρόσεξέ τα. And so at lunchtime she went to a restaurant and she went to the restroom, the banyo, and she left her purse on the chair. Και μετά στο φαγητό πήγε στο μπάνιο και ξέχασε το πορτοφόλι στην καρέκλα. And when she came back, she said all the money, because of music, all the money was gone from the purse. Και γύρισε και όλα τα χρήματα είχαν εξαφανιστεί. So I didn't know any of this, but I was doing the rest of the gathering, and at the very end, I could see her face. She looked like she was going to cry.
Δεν ήξερα εγώ τίποτα για όλα αυτά, αλλά όταν την είδα ήταν χάλια, φαινόταν στο πρόσωπο, ήταν έτοιμη να κλάψει. And I said, what's wrong? What's wrong? And she said, oh, I feel so bad. I lost all the money over lunch and it was my job to watch the money. Και τη ρώτησα τι έχεις και μου λέει είμαι πολύ χάλια, έχασα όλα αυτά τα χρήματα, μου τα είχε αναθέσει να τα προσέχω κτλ. And this was just an opportunity for me and all of us to just love her and remind her that everything happens for a reason. There's no mistakes in this in truth. Και τότε πήρα την ευκαιρία να τους εξηγήσω και όλοι μαζί να την αγκαλιάσουμε και να την αγαπήσουμε και να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχουν τίποτα που να είναι λάθος. Yeah. And really it was a gift to all of us because we could feel her calling for love and that the greatest joy in love in life is to give the love, to give the acceptance. Και που τελικά αυτό εξελίχθηκε να είναι ένα δώρο για όλους εμάς. Γιατί μας δόθηκε η ευκαιρία να δείξουμε αυτή την αγάπη που είναι τελικά το ζητούμενο στη ζωή. And so the woman who was the director of the center, she went over and she took a picture of Jesus off of the wall and she said, here, take this with you when you leave. I'll put bubble wrap on Jesus. And it was in Spanish, you always have a friend with Jesus. Οπότε η οργανώτρια της συνάντησης αυτό που είχε να του δώσει ήταν μία εικόνα του Ιησού που έγραφε πάνω στα ισπανικά what was in Spanish? You always have a friend in Jesus. Πάντα έχεις ένα φίλο με τον Ιησού και του την έδωσε. Yeah. And so this turned into fun for me because I take this big picture of Jesus that's bubble wrapped to the airport. Έτσι πήρα αυτή την τεράστια εικόνα που ήταν τυλιγμένη με φουσκάλες στο αεροδρόμιο. So I go to a restaurant and I put Jesus over on the opposite side and I get the waiter over to order. Οπότε την έβαλα δίπλα μου στο εστιατόριο εκεί στο αεροδρόμιο και ήρθε ο σερβιτόρος για να παραγγείλω. And he comes over and he's like, he takes my order down and then he looks over and goes, oh! Ο οποίος πήγε να πάρει παραγγελία και τρόμαξε, είδε την εικόνα, έκανε το σταυρό του. Because he could see Jesus behind the bubbles. Γιατί είδε τον Ιησού πίσω από τις φουσκάλες. Yeah. So that was the gift. And then I was able to get on the plane and have many holy encounters with these Spanish people, with Jesus. Το πήρα στο αεροπλάνο και μου έδωσε την ευκαιρία να κάνω πολλές άγιες συναντήσεις, όπως λένε τα μαθήματα, με διάφορους οι οποίοι βλέπανε την εικόνα. Yeah. One time, Svava and I were in Colombia and we were being taken around Bogota in a taxi. Ήμουνα με τη Σβάβα στην Κολομβία και ήμουνα σε ένα ταξί στην Μποκοτά. And we met a friend of mine who joined with me to help get the course published inexpensively in Spanish in South America. Και συναντηθήκαμε με έναν φίλο μου με τον οποίο συνεργαζόμασταν για να τυπωθεί, για να εκτυπωθεί τα μαθήματα θαυμάτων στα ισπανικά σε φτηνή έκδοση για την Κολομβία. And so he said, my friend said, I'm giving you a gift, David, of the brand new edition of the Spanish Course in Miracles to take to the airport to give to a friend. Και μου έδωσε, μου λέει, θα σου δώσω ένα δώρο την έκδοση αυτή, το βιβλίο, για να το δώσεις σε κάποιον. But we had no room in our luggage, so we gave it to our taxi driver, who, oh, thank you so much, with the book. Και επειδή δεν είχαμε χώρο στις βαλίτσες, το δώσαμε στον οδηγό του ταξί, ο οποίος ενθουσιάστηκε, τους ευχαρίστησε. So every interaction is meant to be a happy one. Έτσι λοιπόν, η κάθε διαδραστικότητα έχει λόγο, έχει σκοπό να είναι χαρούμενη. And you find when your motive is to give, then that's where the happiness comes from the attitude, from that feeling of giving and extending love.
Και όταν το κίνητρο είναι να, όταν θέλεις δηλαδή να δώσεις, like the attitude of giving love, that's where the giving. When the motive is the giving. Yeah, then that's how you have happy encounters. Τότε όλα είναι χαρούμενα. Συναντάς πάντα χαρούμενους ανθρώπους. Η ζωή σου γίνεται χαρούμενη. Yeah. Όταν το κίνητρο είναι να θες να δίνεις. And the difficulty comes in relationships when you have expectations of how each one should act. Το πρόβλημα είναι ότι στις σχέσεις, όταν έχεις απαιτήσεις και προσδοκίες, ως προς το πώς πρέπει να συμπεριφέρεται ο καθένας. It's as if you're saying we can have a happy relationship if you behave in this way. Είναι σαν να λες ότι θα έχουμε μια χαρούμενη σχέση αν εσύ συμπεριφέρεσαι με αυτόν τον τρόπο. And the more we practice forgiveness, we can let the love come, but we let go of expectations of the future. Και καθώς επιτρέπουμε την συγχώρεση όλο και περισσότερο, expectations of the future. Οι προσδοκίες μας όλο και λιγοστεύουν. Okay. Thank you for the question. Άλλη ερώτηση. Πες στα αγγλικά και στα ελληνικά. Θα το πω στα ελληνικά πρώτα. Θέλω να ρωτήσω τι είναι για τον Ντέιβιτ τα θαύματα, γιατί όλα αυτά που μας είπε είναι πολύ ωραία, όλα αυτά που του συνέβησαν τα 5 χρόνια, αλλά συμβαίνουν και το ξέρουμε όλοι αυτό, και κάποιοι από εσάς που έχετε δώσει να το ξέρετε, πολλές φορές δεν γίνονται έτσι τα πράγματα και έχουμε παραδείγματος χάρη ένα θάνατο. Την Ιουλία, παραδείγματος χάρη, κάτι που το βίωσα από πολύ κοντά. Οπότε θέλω να τον ρωτήσω τι είναι το θαύμα σε μια τέτοια περίπτωση που δεν έρχονται τα πράγματα λογικά, αλλά βιώνουμε κάτι που σε εμάς φαίνεται τραγικό. Πώς το εκλαμβάνει ο ίδιος, και μια πολύ κοντινή ερώτηση αυτή είναι, αν μέσα σε όλα αυτά που μας λέει, ο ίδιος τι προκλήσεις αντιμετωπίζει. Right. This is a question I've had. I think I've got some answers, but I want to know your opinion. It's all very nice what you've told us, and we agree, and we've had similar experiences of how things magically happen. But there are times where they don't. And for example, here, the people who come here often, we've had last year the death of a very nice lady at the age of 46, and I was very present in all that situation. And I want to ask you, what is a miracle in a situation where things don't go right? That's my first question, and a similar one. I'll tell you the second one afterwards. Yes. Well, the problem that we face is a problem of perception. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι πρόβλημα αντίληψης. So, within the dream of the world, the ego divides it up into the good and the bad. We'll say the good events and the bad events. Στο όνειρο που ζούμε, το εγώ διαχωρίζει τα πράγματα σε καλά γεγονότα και σε άσχημα. But the ego assigns all the meaning to the dream, both the good meanings and the bad meanings. Αλλά το εγώ δίνει όλο το νόημα στο όνειρο, το καλό νόημα και το κακό. The ego has even made up good feelings and bad feelings. Το εγώ επίσης έκανε τα ωραία συναισθήματα και τα άσχημα συναισθήματα. But these good feelings are not the feelings of true love. They're just shadows. Όμως αυτά τα καλά συναισθήματα δεν είναι η πραγματική αγάπη. Είναι απλώς σκιά της πραγματικής αγάπης. And the ego is so tricky with its dualistic perception that we're told that the dreams that you like can hold you back from awakening as much as the ones in which there is fear. Και το εγώ είναι τόσο πονηρό που βλέπουμε ότι και τα όνειρα τα οποία μας αρέσουν και αυτά μας κρατάνε μακριά από την αλήθεια εξίσου όπως και αυτά που δεν μας αρέσουν. So let's take this example of the death of a beloved woman, 46 years old, that seems to have brought up a lot of emotions.
Ας πάρουμε λοιπόν το παράδειγμα αυτής της κοπέλας που πέθανε 46 χρονών, που την αγαπούσαμε πολύ και που μας έβγαλε στην επιφάνεια όλα αυτά τα συναισθήματα. The ego itself is a death wish. Το εγώ, αυτό καθεαυτό, είναι αυτό που λένε στα αγγλικά μια επιθυμία θανάτου. And the ego invented this whole world of time and space. Και το εγώ έφτιαξε και συνέλαβε και έφτιαξε αυτό τον κόσμο του, του χώρου και του χρόνου. And so what is judged as the good dreams and the bad dreams are all part of the death wish system. Και αυτό μέσα μας το οποίο κρίνει αν είναι καλό όνειρο ή κακό όνειρο είναι μέρος αυτής της επιθυμίας θανάτου. We could say that the dark dreams are very dark and very very shadowy, and then the what we would call the good things are still just shadows but not reality. Και έτσι λέμε ότι τα άσχημα όνειρα είναι μαύρα, άσχημα κτλ. Αλλά και τα καλά όνειρα είναι απλώς σκιές. So there's two workbook lessons in the course where Jesus gives a talk on death. Υπάρχουν δύο ασκήσεις μέσα στο βιβλίο ασκήσεων των μαθημάτων όπου ο Χριστός, ο Ιησούς δίνει... Μιλάει για τον θάνατο. Ναι, μιλάει για τον θάνατο. Yeah. And it's lesson 163... Το 163 lesson 167. Και το 165. 167. Yeah. And he says in there that any feeling that you experience that is not supreme happiness is death. Και λέει εκεί ότι οποιοδήποτε συνέστημα βιώνετε το οποίο δεν είναι η ύψιστη χαρά είναι θάνατος. So he says a tiny stab of pain or even a little sigh of weariness is death. Ακόμα και ένας μικρός πόνος ή ακόμα και ένας αναστεναγμός όταν δεν είμαστε καλά κτλ. Είναι θάνατος. So the mind has become addicted to the ego and the death wish. Έτσι λοιπόν ο νους είναι εθισμένος σε αυτήν την επιθυμία θανάτου. And it can't really understand while it's dreaming the good from the bad. Και καθώς ονειρεύεται, δεν μπορεί να καταλάβει το καλό και το κακό. Even Jesus says you can't even tell the difference in the dream between success and failure. Ο Ιησούς λέει ότι δεν μπορείτε ακόμα να καταλάβετε και τη διαφορά μεταξύ της επιτυχίας και της αποτυχίας. Because the dream is so dark and the mind is so confused, it can't tell anything anymore. It's lost touch with reality. Διότι ο νους είναι τόσο μπερδεμένος και τόσο ταραγμένος που έχει χάσει την επαφή με την πραγματικότητα. Yeah. And so when we feel a sense of grief or loss with the death of a loved one. Έτσι λοιπόν, όταν αισθανόμαστε αυτήν την θλίψη και το πένθος επειδή χάσαμε κάποιον αγαπημένο μας. There is a feeling of just a little bit of the deep feeling of loss and grief of believing of separating from God. Είναι ένα μικρό κομμάτι της απέραντης θλίψης και απώλειας που έχουμε από το διαχωρισμό μας με τον Θεό. And so the most important thing is how do we heal this? Και το πιο σημαντικό είναι πώς να γιατρευτούμε, πώς να θεραπευτούμε από αυτό. We have to allow things to come up, feelings from the unconscious mind. Πρέπει λοιπόν να επιτρέψουμε αυτά τα συναισθήματα να έρθουν στην επιφάνεια. And this is why grief is part of healing. You have to let the sadness come up into awareness so that you can let it go. Γι' αυτό και το πένθος αποτελεί μέσο για να θεραπευτούμε από τις απώλειες, γιατί επιτρέπει όλη αυτή τη στεναχώρια να βγει έξω και να ελευθερωθούμε. Yeah. So, just like in the Bible, Jesus emphasized the first two of the Ten Commandments. Έτσι λοιπόν, όπως και στη Γραφή, ο Ιησούς αναφέρει τις πρώτες δύο από τις 10 εντολές. The people that I work with around the world, I
I emphasize two guidelines for practicing the course. Σε όλους αυτούς με τους οποίους συνεργάζομαι σε όλο τον κόσμο, δίνω έμφαση σε δύο σημεία. No people pleasing. Don't live your life trying to please others. Να μην έχουμε την λεγόμενη ανθρωπαρέσκεια, δηλαδή να μην ζούμε τη ζωή μας για να ικανοποιούμε τους άλλους. And no private thoughts. Και καθόλου ιδιωτικές σκέψεις. If you are to release attack thoughts and judgments, you must let them come up into the surface of the mind. Αν θέλετε να ελευθερωθείτε από τις σκέψεις επίθεσης, θα πρέπει να τις αφήσετε να βγουν, να εκδηλωθούν, να έρθουν στην επιφάνεια. So, I've been facilitating in many different countries like an allowance to let people start to get in touch with their emotions. Έτσι, αυτό είναι και μία από τις εργασίες που κάνω, είναι να διευκολύνω τους ανθρώπους να κάνουν αυτό το πράγμα, να φέρνουν στην επιφάνεια τις ιδιωτικές τους σκέψεις. Yeah. And like in China, it's almost like a very much of a systematic impression. It's been hugely healing to just have groups to talk about the emotions, let the emotions up. Όπως και στην Κίνα, που υπάρχει πολύ θλίψη λόγω της κρίσης, της καταπίεσης, γίνονται διάφορα group όπου ο κόσμος μιλάει και τα βγάζει όλα αυτά. Yeah. So the situation you are describing, the miracle is in the allowance of letting the emotions come without any censor, without pushing anything down. Άρα λοιπόν η θεραπεία για το παράδειγμα το οποίο ανέφερε η Νανά είναι χωρίς καμία λογοκρισία να αφήσουμε τον εαυτό μας να φέρει όλα αυτά τα συναισθήματα έξω στην επιφάνεια. Yeah. So it's like the gift of allowance. Να είναι αυτό το δώρο του να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να το κάνει. Can I ask something in connection to what you just said? Yeah. Could it also be, because I caught myself this, I've been studying the course for years and practicing, but I've got a long way to go, but anyway. Could it also be that no matter what is happening, and although you are present in a tragic situation like this, of somebody getting very ill and dying, where somehow you don't get so deeply involved in it? Question. Ρωτάω, γιατί όλα αυτά που ρωτάω τα βίωσα και ήθελα να τα μοιραστώ και να ακούσω και άλλες απόψεις. Αν το θαύμα είναι επίσης σε μια τέτοια κατάσταση, όπως το να βιώσει την αρρώστια κάποιου αγαπημένου και τον θάνατό του, αν είναι κιόλας κάπως μέσα σου να έχεις κάνει ένα βήμα πίσω και να μην βουλιάξεις μέσα εσύ η αγαπημένη σου στο πένθος ή στον πόνο της απώλειας. Αυτή είναι η δεύτερη ερώτηση μου σχετικά με την πρώτη. Yes. Yeah, that is a way of experiencing the peace is by not reading any meaning into the situation. Ένας τρόπος για να βιώσουμε, ο τρόπος μάλλον, για να βιώσουμε την ειρήνη είναι να μην δίνουμε αυτό το νόημα σε αυτή την κατάσταση το οποίο δίνουμε. Yeah. And Jesus even says, he says, forgiveness is still and quietly does nothing. It looks and waits and watches and judges not. It's very still perspective. Ο Ιησούς λέει στα μαθήματα, η συγχώρεση δεν κάνει τίποτα. Σταματά, κοιτά και παρακολουθεί απλώς τα πράγματα. Δεν το θυμάμαι ακριβώς. Έτσι, δεν επεμβαίνει δηλαδή. Τα βλέπει. Σχετίζεται με τη δεύτερη άσκηση που λέει εγώ δίνω το νόημα σε όλα όσα βλέπω. There's an idea that has helped me many times. Ναι, θα σας πω κάτι που με έχει βοηθήσει πολλές φορές. Jesus says, in any situation where you perceive something is lacking. Σε οποιαδήποτε κατάσταση όπου συλλαμβάνω ότι υπάρχει μία έλλειψη. It is what you have failed to give. Είναι αυτό το οποίο εσύ δεν μπόρεσες να δώσεις. That line has helped me so many times. Αυτό μου έχει βοηθήσει τόσες πολλές φορές. Yeah.
when you're tempted to think something has gone wrong here in this situation, then the answer comes, what are you withholding? What have you failed to give in this situation? It's a key. Έτσι λοιπόν κάθε φορά που αισθανόμαστε ότι κάτι δεν πάει καλά, να καταλαβαίνουμε αυτό, ότι υπάρχει κάτι που εμείς δεν κάναμε, δεν δώσαμε. Yeah, yeah. Thank you. Mm-hmm. And my second question was because that's you the third one. No, that's the second one related to the first one. Okay. That was 2B. Okay, sorry. Next one. What are your challenges in your life? Having been deep in the course for all these years, what are the things that are challenges to you, or questions, or whatever? Λέω τόσα χρόνια που ασχολείται με τα μαθήματα και είναι βαθιά δουλειμένος, ποιες είναι οι δικές του προκλήσεις, οι δικές του απορίες για τα μαθήματα? Well, I think for me the journey was filled with challenges, but the present doesn't have them. Κατά την πορεία μου είχα πολλές προκλήσεις, αλλά στο παρόν τώρα δεν έχω. One time I was in Mexico and they said there is a lady that has a quantum machine that can tell you everything about your life. Μια φορά ήμουν στο Μεξικό και ήταν μια κυρία εκεί η οποία είχε μια κβαντική μηχανή η οποία υποτίθεται ότι θα του έλεγε οτιδήποτε έχει περάσει στη ζωή του. And so I said, okay, so I went and they had a big long printout, pages and pages of printout on my life. Και έβγαλε διάφορες σελίδες που υποτίθεται έγραφε όλα αυτά που πέρασε στη ζωή του. And the ladies that were doing, administering the whole thing were just giggling and laughing the whole time. Και αυτές που το φτιάχνανε αυτό, το διαβάζανε και γελούσανε συνεχώς. Like things like many people, it would say they're like lactose intolerant with dairy products. Mine said, David, cow's milk is good for David. What? Cow's milk? Cow's milk. It was the opposite of what they always see. It was the opposite. Στους άλλους έγραφε, ας πούμε, ότι δεν είναι ανεκτική στη λακτόζη και τα λοιπά. Στον David έγραφε, το γάλα από τις αγελάδες είναι εντάξει για τον David. Yeah. And one of the questions was, what percentage of your of David's life mission is has he completed? Και μία από τις ερωτήσεις ήταν ποιο είναι το ποσοστό που ο David ολοκλήρωσε την αποστολή της ζωής του. And the machine said 100%. 100%. And the ladies just laughed. They said, "Oh, we've never seen the machine do this." But basically, to me, it's very much of a happy dream because I'm quite clueless about everything. Στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει είναι ότι αισθάνεται ότι ζει στο χαρούμενο όνειρο, όπως το λένε τα μαθήματα, διότι δεν έχω ιδέα για τίποτα. Δηλαδή, δεν βάζει δηλαδή καθόλου την άποψή του σε οτιδήποτε. Like for instance, in your question, you started by saying, I would like to ask your opinion. Όπως για παράδειγμα στην ερώτηση της Νανάς που άρχισε λέγοντας, θα ήθελα να ρωτήσω τη γνώμη σου. But I don't have opinions. Αλλά δεν έχω γνώμη. So that's where you stay very clueless about the world because you don't take a side, you don't take a stand, you know, you just watch the world all the time. Έτσι αυτό είναι, δηλαδή να μην παίρνεις θέση, να μην έχεις ισχυρές απόψεις για οτιδήποτε, για τον κόσμο. Yeah. And you really don't have an anticipation for the future. Και έτσι δεν έχεις και καμία ανησυχία για το μέλλον. One time I said that this, to be in the spirit is to be clueless and carefree and cared for. Έτσι λοιπόν αυτό που είπα για το πνεύμα είναι ότι όταν είσαι με το πνεύμα δεν έχεις ιδέα για τίποτα
δεν έχεις, είσαι ξέγνιαστος και κάποιος άλλος μοιάζεται για σένα. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά των θεραπευμένων. Are these the characteristics of the awakened mind? Yeah, it's a mind that's based in trust and not trying to change the world or make any change in the world. Και τελικά δηλαδή ο αφυπνισμένος νους είναι αυτός ο οποίος δέχεται τον κόσμο όπως είναι και δεν προσπαθεί να αλλάξει τίποτα στον κόσμο. Because when you do not judge or compare, then everything is equally acceptable. Γιατί όταν δεν κρίνεις και δεν συγκρίνεις, όλα είναι εξίσου αποδεκτά. Can I ask a question? Επειδή είχε δημιουργηθεί μια απορία, θα κάνουμε αυτή την ερώτηση σχετικά με το σώμα. Δηλαδή, αν κάποιος, ας πούμε, είναι άρρωστος. Εντάξει, ξέρουμε ότι το σώμα υπάρχει, ξέρουμε ότι είναι ο νους και τα λοιπά, αλλά τέλος πάντων φτάσαμε σε μια κατάσταση να είμαστε άρρωστοι. Και ιδιαίτερα όταν πονάμε κιόλας, έτσι, έχει κάποιος ένα πόνο. Εκεί, ας πούμε, ενδείκνεται να προσευχόμαστε για να απαλλαχτούμε από αυτό το πόνο. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο νου μας να δούμε πώς προκρίθηκε, δηλαδή τι θα μας συμβούλευε να κάνουμε. This question about the body again. Okay, we understand that the body doesn't exist, okay, but sometimes we get sick. And the question is, and sometimes we hurt also, someone who hurts his leg or whatever. What are you supposed to do? Pray to heal? Go back in the mind to find how it, the whole thing started? How to deal with it? Yes, if you seem to perceive body symptoms or feeling not well, feeling ill. Αν λοιπόν έχετε κάποια σωματικά συμπτώματα και δεν αισθάνεστε καλά. Everything is an opportunity for guidance, for just tuning into to your guidance. Είναι μια ευκαιρία για να πάρετε μια καθοδήγηση. Because the spirit knows that you have to be led step by step towards this high state of mind. Γιατί το πνεύμα γνωρίζει ότι πρέπει να γίνει σταδιακά αυτή η κατάσταση όπου μπορείς να καθοδηγήσεις από το πνεύμα. So even when you talk about things like diet or medicine or exercise or anything that seems to involve the body. Και έτσι οτιδήποτε σχετίζεται με το σώμα, η δίαιτα, το φαγητό δηλαδή, η σωματική άσκηση, τα φάρμακα κτλ. It's always an opportunity to come back to your intuition, to what is my inner guidance in this matter. Είναι πάντα η ευκαιρία για να γυρίσω πίσω στην εσωτερική μου καθοδήγηση, στο εσωτερικό μου ένστικτο, για να to find out what? To find the peace. Για να βρω την ειρήνη. Mm-hmm. And so the mind is making decisions continuously. Το ο νους παίρνει αποφάσεις συνεχώς. But many of these decisions are unconscious decisions. You are not consciously aware of the decisions. Αλλά πολλές από αυτές τις αποφάσεις είναι υποσυνείδητες. Δεν τις συνειδητοποιούμε όταν τις κάνουμε. And the decisions come from the beliefs that you hold in your mind. Αλλά οι αποφάσεις προέρχονται από τις πεποιθήσεις που έχω μέσα στο νου μου. Jesus says a decision is a conclusion based on everything that you believe. Ο Ιησούς λέει ότι η απόφαση είναι ένα συμπέρασμα από αυτά όλα τα οποία πιστεύω. So that's why you have to let all the emotions come up and you have to begin to look at your beliefs. What is it that I actually believe in? Γι' αυτό πρέπει να αφήνουμε όλα τα συναισθήματα να έρχονται στην επιφάνεια και να ψάχνουμε να δούμε τι πραγματικά πιστεύουμε. Ποιες είναι οι πεποιθήσεις μας. Yeah. And so you can be practical and be intuitive and do what feels helpful for the body in any particular time. Something that feels helpful. Μπορείτε λοιπόν να είμαστε πρακτικοί, δηλαδή να κάνουμε όλα αυτά τα οποία
θεωρούμε ότι πρέπει να κάνουμε για το σώμα. But you need to come back to the adventure of looking at what is in your mind. Αλλά πρωτίστως πρέπει να μπούμε σε αυτή την περιπέτεια του να γνωρίσουμε τι υπάρχει μέσα στο νου μας. And in this country, in Greece, you've had, you know, Socrates, Plato, Aristotle. You've had such great examples of looking deep within the mind. It's your tradition. Και ειδικά σε αυτή τη χώρα στην Ελλάδα που έχουμε όλους αυτούς τους φιλόσοφους που ψάχνανε μέσα βαθιά στο νου τους, τον Σοκράτη, τον Αριστοτέλη, τον Πλάτωνα, είναι μέσα στην παράδοσή μας. When you open your course book, you can say, Plato, or be here with me. Socrates, I call on your spirit right now. Let's get to the bottom of this ego thing. Όταν ανοίγετε τα μαθήματα στον Πλάτωνα, μπορείτε να επικαλείστε τον Σοκράτη ή τον Πλάτωνα. Να μας φωτίσουν, ας πούμε, να γνωρίσουμε τι είναι πραγματικά αυτό το εγώ. Yeah. And expect them to be there, because this is all for healing. This is what they were all about, was getting to the healing, finding the meaning, finding the happiness. Και πραγματικά να πιστεύουμε ότι θα είναι εκεί, γιατί αυτό είναι όλο το νόημα, του να βρούμε αυτή τη θεραπεία. Και την ευτυχία. And maybe some centuries have passed since they were here, but what is time? What is time, really? Και μπορεί να έχουν περάσει κάποιοι αιώνες, αλλά στην πραγματικότητα αφού δεν υπάρχει χρόνος. Yeah. To me, that's the spirit of inquiry, the spirit of looking deep inside for the answers. Αυτό είναι για μένα το πιο σημαντικό, αυτό το πνεύμα της αναζήτησης που ψάχνει πιο βαθιά μέσα για απαντήσεις. Sometimes I picture Plato and Socrates with their Course in Miracles books open, going, look at this! Oh, look at this! Finding all this wisdom that they spent their whole lives looking for. Και εγώ πολλές φορές λέει ψάχνω και βρίσκω διάφορα πράγματα από όλους αυτούς τους φιλόσοφους και πραγματικά και εμείς το κάνουμε, δεν βρίσκουμε πάντοτε κάποια που είναι ίδια. So you keep that spirit of the inquiry in mind, even though you do things that intuitively feel helpful, maybe with exercise or diet, what feels intuitive, what feels helpful for you. Έτσι λοιπόν, πίσω στο θέμα αυτό της υγείας, να κάνουμε όλα αυτά τα οποία μας έρχεται από μέσα μας εσωτερικά, αυτή η πληροφορία, ότι θα βοηθήσουν. Και διαστητικά. Διαστητικά, ναι. You really just let it all just come to you. Και στην πραγματικότητα αφήνεστε και όλα έρχονται σε εσάς. Like my host Maria, she speaks only Greek and I speak only English. Όπως με τη Μαρία που τον φιλοξενεί στο σπίτι της και η οποία δεν μιλάει αγγλικά και ο Τρίτης βέβαια δεν μιλάει ελληνικά, όμως. But yesterday she was sitting there and she speaks an English word to me. He goes, pizza. Pizza. And guess what I had for lunch today? Thank you, Holy Spirit. Yes. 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 It is. Sorry. Οπότε χθες η Μαρία, παρόλο που δεν μιλάει αγγλικά, πήγε λέει και του είπε μία αγγλική λέξη, η οποία ήταν η πίτσα. Και ήταν ένα θαύμα εκεί. Οπότε λέει, το μεσημέρι φάγαμε πίτσα. Αυτά. Αν δεν έχετε κάτι άλλο. Εγώ έχω ένα χρόνο. Θα ήθελα να ρωτήσω τον Ντέιβιτ, όλα αυτά τα χρόνια της καθοδήγησής του από τον Χριστό, από το Πνεύμα, πάντα η καθοδήγηση ήταν εδώ πέρα μέσα και ήταν τόσο σαφής όπως μας την περιέγραψε. Ή είχε και κάποια στιγμή την ευκαιρία να δει τον Χριστό έτσι όπως είναι. The question is, all these years that you've been guided by Jesus, all of this guidance was in your mind, or did you ever have a vision
or something more live. Yeah. Live, but not live. Live. Yes, yes. Yeah. Yeah, it's been not just thoughts coming to my mind, but lots of signs and symbols, or people speaking through people, giving me the answer or the guidance, what I needed to hear. Ναι, λέει ότι δεν ήταν μόνο μέσα στο νου του, αλλά ήταν και από διάφορα σημάδια, σύμβολα, από ανθρώπους που ερχόταν και του μιλούσαν και του δίνανε μια απάντηση. Ναι, πολλά. It came through the radio in the car. It came through the billboards and signs. It came when I would go to the library and ask and just open, pick any book in the library, open it randomly, and then there was the answer. So it came in many, many forms. Ακόμα και από το ραδιόφωνο, από διάφορες πινακίδες, από το πήγαινε στην βιβλιοθήκη, έπαιρνε ένα βιβλίο, άνοιγε το βιβλίο και ξαφνικά έπεσε πάνω στην απάντηση. Yeah. But you never see Jesus himself, not a God. No, that's Svava. Jesus appears many times. Jesus in person to Svava. Now for me it's many things, but now he has not shown up. Λέει ότι η Σβάβα τον έχει δει έτσι σαν όραμα και τα λοιπά, αλλά ο ίδιος όχι, δεν τον έχει δει σωματικά ποτέ. Yeah, when I met Svava in Holland, actually I sat on a bed and talked with her. Then when I left, Jesus came and sat in the same spot. And talk to her as well. So sometimes we are in the same place, but not at the same time. Λέει όταν πρωτογνώρισε τη Σβάβα, καθόταν κάπου και μιλούσανε και μετά έφυγε ο Ντέιβιτ και πήγε ο Ιησούς και κάτισε δίπλα της. Αλλά φαίνεται ότι είμαστε μαζί, αλλά όχι την ίδια ώρα στο ίδιο μέρος. Somebody asked, was there a swimming pool? Maybe yeah. Jesus doesn't like swimming pools. That's why he doesn't. Yeah, it's interesting that Jesus uses the symbols that you can relate to. So I've noticed that for myself and also for the people that I meet. Always uses the symbols that there's something that's relevant or meaningful, so they can relate to it. Λοιπόν, ο Ιησούς χρησιμοποιεί τα σύμβολα και τα σημεία με τα οποία μπορεί ο καθένας να επικοινωνήσει. Δηλαδή, άλλος καταλαβαίνει μέσα από άλλα και έτσι πάει λέγοντας. It's almost like it helps soften you up to be more receptive to the miracle. Ναι. Και σε μαλακώνει ώστε να γίνεις ακόμα πιο δεκτικός στο θαύμα. One friend of mine was born on an island, and then, of course, when we traveled around, there was water everywhere we went. Παράδειγμα, ένας φίλος του που γεννήθηκε σε νησί και there was water. There was water, like all the places that we went. Και όπου πηγαίνανε πραγματικά υπήρχε θάλασσα. And another friend who traveled with me in California, it seems like everywhere we went, every place we had the salmon dinner. And then she said, later on she said, well, that's my favorite, is salmon dinner. So we just kept serving salmon dinners every single time when we were traveling. Όπως με μια άλλη φίλη του που ταξιδεύανε και όπου πηγαίνουν υπήρχε σολομός. Δεν το ήξερε ο Ντέιβιτ, αλλά εκ των υστέρων έμαθε ότι ήταν η αδυναμία της ο Σολομός. So even though this is a dream, the spirit has to use the symbols of the dream to get your attention. Παρόλο που είναι ένα όνειρο, το πνεύμα χρησιμοποιεί τα σύμβολα. Σύμβολα για να μας τραβήξει την προσοχή. Τα σύμβολα που ο καθένας μας καταλαβαίνει δηλαδή. Πες τα αγγλικά. Hi, I'm so happy to meet you.
I want to ask you that all about the course is beyond the body, and you said that the ego's concern is about the body and how to survive it. Why did you use stories from your life that has to do with body things and you know how you can survive or live through the spirit? But I think that it was all about concerning the body. Mm-hmm. Yeah, that's you wanted to share the question. Με δυο λόγια, η ερώτηση ήταν ότι ξέρουμε από τα μαθήματα θαυμάτων ότι το σώμα είναι ένα ψέμα. Οπότε γιατί η ερώτηση της Κορνιλίας ήταν γιατί ο Ντέιβιτ χρησιμοποίησε ιστορίες από τη ζωή του που είχαν σχέση με το σώμα και με την επιβίωσή του που έλεγε για τα πρώτα χρόνια κλπ. Yeah. Yeah, the stories, it's not so much the stories, but it's like the purpose behind the story is to show that there's something, there's another way, there's another use for the body. Mm-hmm. And so ο στόχος πίσω από τις ιστορίες για το σώμα είναι για να δείξουμε ότι υπάρχει ένας άλλος σκοπός πίσω από αυτά. Yeah. I think too it's like those I was trying to give some examples of this new way that's very different, but actually προσπάθησα να δώσω ένα τρόπο, να δείξω ένα τρόπο ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος για να γίνουν τα πράγματα. Yeah. It does become less and less about the body in terms of the stillness and the presence that goes beyond all the thoughts and the stories. Όσο προχωράμε, πηγαίνουμε περισσότερο στην ησυχία αυτή που είναι πέρα από το σώμα και την παρουσία στο παρόν. Yeah. And so the stillness is just becomes a very natural, it's the most natural state of mind. And then the only purpose of any story is to point beyond all stories. Lost it. it's about the presence and the stillness, and the only purpose of any story is to point beyond all stories. Ναι, ο στόχος κάθε ιστορίας και κάθε παραβολής, όπως τις λέει ο Ντέιβιτ, είναι για να δείξουμε αυτό που είναι πίσω από την ιστορία. Δηλαδή το παρόν, την παρουσία, την απόλυτη ησυχία, που είναι ο τελικός στόχος. At the beginning it seems like when the mind is not trained it takes like conscious effort, but then it starts to get more easy, more natural, and feel just very involuntary, like there's no sense of trying to figure it out at all. Στην αρχή φαίνεται σαν μια προσπάθεια πολύ μεγάλη για να το πετύχουμε αυτό. Μετά όμως, όσο περνάει ο καιρός, αυτό γίνεται όλο και πιο φυσιολογικό. Και πιο αυτή είναι η φυσική κατάστασή μας που πρέπει να είμαστε. Yeah. And really the need for words starts to fall away too. Ακόμα και η ανάγκη για λόγια, για λέξεις, αρχίζει να περιτεύει. Yeah. The need for any kind of stimulations of the world, you know, just starts to fade away. Και κάθε ανάγκη για ερεθίσματα του κόσμου αρχίζει να ξεθοριάζει. So stillness becomes, it's like inviting. There's no awkwardness with the stillness. Και έτσι δεν υπάρχει καμία μηχανία απέναντι σε αυτή την απόλυτη ησυχία και ηρεμία. Yeah. Νίκο, πάνω στο προηγούμενο. Πες. Θα ήθελα να, αν έχει κάποιο σχόλιο ο Ντέιβιτ πάνω στις αναφορές και στις υποσχέσεις του Χριστού στο θέμα της Ανάστασης. Μας υπόσχεται η Ανάσταση, δεν θα σας αναθήσω,
If you have any opinion, okay, you don't. No. On the issue of resurrection, in the way it is mentioned in the Bible, and of course it's also this word. We meet this word again in the Course in Miracles. Mm-hmm. But what do you think about that? Yeah. Well, I think in the Bible, the resurrection was part of a story. It was part of the timeline. But actually, the resurrection is a state of mind. Στην Αγιαγραφή, η Ανάσταση αναφέρεται σαν ένα μέρος της ιστορίας, όπως συνέβη στο χρόνο, το γραμμικό. Όμως η Ανάσταση πραγματικά είναι μια κατάσταση του νου. And so everybody knows the story of Jesus. So sometimes I like to mix it up a little and say that the resurrection occurred before the crucifixion. Yeah. Όλοι λέει γνωρίζουμε την ιστορία του Χριστού, αλλά μου αρέσει πολλές φορές να αστειεύομαι και να λέω ότι η Ανάσταση συνέβη πριν από τη Σταύρωση. When Jesus was speaking before the crucifixion, he was using before Abraham was, I am. And so the resurrection was already established before the body died. Όπως ξέρουμε από την Γραφή, ο Ιησούς όταν μιλούσε πριν από την Σταύρωση, έλεγε πριν από τον Αβραάμ, εγώ είμαι, είμαι δηλαδή. Άρα η Ανάσταση είχε ήδη συμβεί. So in the resurrected mind, being crucified on the cross or taking a walk on a sunny day is the same. Άρα στον για τον αναστημένο νου, το να είσαι σταυρωμένος πάνω σε ένα Χριστό, σε ένα σταυρό ή να περπατάς μια ωραία βόλτα στην παραλία είναι το ίδιο πράγμα. And also Jesus did not suffer on the cross because in order to experience suffering you have to have guilt in the mind. Επίσης ο Χριστός δεν υπέφερε πάνω στο σταυρό διότι για να υποφέρεις πρέπει να έχεις ενοχή στο νου. And Jesus had no guilt. Και ο Ιησούς δεν είχε καμία ενοχή. And the mind tells the body what to feel based on what the mind believes. Διότι ο νους λέει στο σώμα τι να αισθανθεί ανάλογα με το τι πιστεύει. Και είναι οι πεποιθήσεις του. Yeah. So even though there were steaks and blood and vinegar and all that, you know, it had no effect. It was just a picture. Και έτσι, παρόλο που υπήρχαν καρφιά, υπήρχε χολή και τα λοιπά, δεν υπήρχε πόνος. Ήταν μια εικόνα. Okay. Well, we have time for a couple more. Ακόμα δύο ερωτήσεις. Ναι, πες κοπηλιά. Αν κατηγνώμη μια πιο αποδοτική, γιατί αναφέρονται διάφοροι τρόποι. A practical way to for forgiveness, because a lot of ways are mentioned in the course. Mm-hmm. But what is what do you suggest? You recommend as an easy practical way for forgiveness? Well, I think you don't want to put some words on something that don't have a meaning for you. But the practice of the course is to look at your mind and begin to see that the cause of everything is in the mind. It's not in the world. Ο στόχος της εξάσκησης στα μαθήματα θαυμάτων είναι να δεις ότι η αιτία των πάντων είναι μέσα στο νου σου και όχι έξω στον κόσμο. So if you pay close attention to your thoughts, that's where you can have that change of purpose in the mind. Έτσι λοιπόν, εάν προσέχεις συστηματικά τον νου σου, θα Okay, so if you pay close attention to the thoughts, you can begin to get to the purpose for the thought. Σιγά σιγά θα μπορέσεις να πλησιάσεις στον σκοπό αυτών των σκέψεων. Yeah.
the forgiveness is starting to release all forms of judgment and attack, whatever they are. Η συγχώρεση απελευθερώνει όλες τις σκέψεις, επίθεσεις και κρίσεις. And you can't just go from judgment into pure light. There has to be a transition between the judgment and the light. Και δεν μπορείς να πας από την κρίση κατευθείαν στο φως. Θα πρέπει να υπάρχει κάποιο στάδιο, ναι, μετάβασης. And in the middle is the guidance. The guidance is the Holy Spirit's use of the judgments to like unwind you out of all judgments. Και αυτό το στάδιο, αυτό το μεταβατικό στάδιο είναι η καθοδήγηση του Αγίου Πνεύματος, το οποίο σε ξεκλειδώνει από αυτήν την κρίση και σε φτάνει στο φως. So in the most basic way it's listen and follow until you reach a point when there's no need for guidance anymore. Έτσι η πρακτική λύση είναι να ακούς προσεκτικά και να ακολουθείς, να υπακούς αυτό που ακούς. Μέχρι να φτάσει στο σημείο που δεν θα χρειάζεται άλλο πλέον καθοδήγηση. Μία τελευταία ερώτηση. Για τους νέους μαθητές που ξεκίνησαν τα μαθήματα από το ΜΑΠΑ, γιατί αυτό καταλάβουμε ότι είστε λίγο πιο προχωρημένοι από το δικό μας τμήμα. Κάποιο τι μπορεί να μας δώσει κάποια ευκολία. Να μην βρίσκουμε τόσο αντίσταση, να μην ξεχνάμε τόσο πολλά πράγματα ή να μην κολλάμε κάπου. Αν έχει κάτι που θα μπορούσε να μας βοηθήσει, να μας δώσει, ας πούμε, να μας ανοίξει λίγο τον δρόμο. She's a new student of the Course in Miracles, and she's wondering if you have any tips on not to find so much resistance, not to forget all the time about that. Some advice. Mm. Yeah. Well, what you are describing is very common, and so I think the most important tip would be to be very gentle with your mind and to try not to be harsh with yourself. Αυτό που λες λέει ότι καταρχάς ότι είναι πάρα πολύ συνηθισμένο. Και η συμβουλή του είναι να είσαι ευγενική, απαλή με τον εαυτό σου, να μην είσαι σκληρή. And when you're doing the lessons, it's quite common to forget the lesson or to feel resistance, but it's important to keep going and not say I have to stop and make a conclusion. Just keep going little by little, day by day. Yes, even slower. Και είναι λέει πολύ φυσικό, φυσιολογικό όταν αρχίζεις τα μαθήματα να ξεχνάς μερικές φορές να μην τα κάνεις και να βρίσκεις αυτή την αντίσταση. Όμως η απάντηση είναι να συνεχίσεις να τα κάνεις. Okay. Shall we have one more song? Yeah. Να ακούσουμε ακόμα ένα τραγούδι και να κλείσουμε. One more song? One more song. Yeah. Oh, yeah. Okay, some people leave because they... Is this a song? Thank you. Thank you. Thank you. Okay, everyone.
Okay, this is our closing song. This song is called Thank You. I want to thank you. Thank you. All thank you. Thank you. Thank you. Thank you for being here. Thank you. Smile to me. There.
You can keep it. It's